Καλησπέρα κυρίες και κύριοι και να έχουμε μια καλή εβδομάδα, καλό Σαββατοκύριακο. Καλές απόκριες. Να είμαστε καλά, να έχουμε την υγειά μας. Έχουμε την κυρία Νεμοδουρά σήμερα κοντά μας. Καλησπέρα κυρία Νεμοδουρά. Καλησπέρα, καλησπέρα και καλές απόκριες. Ανοίγει το τριώδη. Ανοίγει το τριώδη, ναι. Και έχουμε και δίπλα μου επίσης τον κύριο Σταυρούλια, τον φοροτεχνικό μας, για να μας βοηθήσει στα θέματα φορολογικών υποχρεώσεων. Καλησπέρα σας. Θες και φίλοι, σήμερα θα ξεκινήσω από ένα τελείως διαφορετικό θέμα από αυτά που συνήθως ξεκινάω την εκπομπή, που είναι συνήθως η πανδημία, τα οικονομικά μέτρα κλπ. Θα ξεκινήσω από μια προσωπική εξομολόγηση. Δεν μπορώ να νιώθω ότι γύρω μου κυκλοφορούν εγκληματίες οι οποίοι έχουν το ακαταδίκαστο που λένε. Δεν καταδικάζονται ή όταν καταδικάζονται παίρνουν αναστολές και είναι ελεύθεροι να γυρίσουν τα σπίτια τους. Το λέω αυτό γιατί τον τελευταίο καιρό υπάρχει υπάρχει ακόμη μια φάμπρικα, η αναβολή των δικών. Σιγά σιγά το σπρώχνουν προς το 18μηνο για να είναι ελεύθεροι. Ξέρετε πολύ καλά τι γίνεται με Θεσσαλονίκη με έναν πρόεδρο μιας ποδοσφαιρικής ομάδας που μπήκε μέσα στο γήπεδο με ένα πιστόλι και έχει αναβληθεί η δίκη του, παρακαλώ, 18 φορές. 18 φορές έχει αναβληθεί η δίκη ενός ανθρώπου ο οποίος μπήκε σε ένα γήπεδο γεμάτο κόσμο με το πιστόλι στη μέση του και εννοείται ότι έπρεπε, εν πάση περιπτώσει, να καθίσει το δέλο του κατηγορουμένου. Και μην πω για όλα τα άλλα, μην πω για τις αναστολές οι οποίες δίνονται αφιλώς. Βλέπετε, ας πούμε, αυτός ο τύπος που ανεκδοτάκιας του τον Αρβίλα που έφαγε 5 χρόνια φυλακή, παρακαλώ. 5 χρόνια φυλακή. Με αναστολή όμως. Που σημαίνει πάω σπίτι μου, κάθομαι, περνάω ωραία, βγάζω το σκυλάκι μου βόλτα. Και ας έκαψε ψυχές γυναικών και ας κατακρεούργησε γυναίκες κλπ. 5 χρόνια φυλακή με αναστολή. Μια χαρά. Και δημιουργεί και τώρα δεδομένο. Και δημιουργείται και ένα δεδομένο. Ακριβώς. Τώρα θέλω να δω τι θα γίνει και με το ζήτημα του Λιγνάδη, ο οποίος πήρε ήδη μια αναβολή για τις 24 Φεβρουαρίου. Να δούμε αν θα γίνει αυτή η δίκη. Και βέβαια δεν ακούω να γίνεται τίποτα με την κοπελίτσα των 24 ετών που κατάγγειλε στην Θεσσαλονίκη ότι βιάστηκε την πρωτοχρονιά. Όλα αυτά τα λέω κυρίες και κύριοι, διότι ο Μητσοτάκης κάτι είπε, κάτι ψιθύρισε προχθές, ότι δεν θα υπάρχει αναστολή σε αδικήματα που έχουν σχέση με βιασμό, με σεξουαλική παρενόχληση, με όλα αυτά τα πράγματα. Δεν θα υπάρχει αναστολή. Ό,τι δικάζεται θα μπαίνει φυλακή. Να δούμε αν θα γίνεται έτσι, γιατί μέχρι στιγμής βλέπω ότι όλοι αυτοί όχι μόνο την γλιτώνουν, κυκλοφορούν ανάμεσά μας, ειρωνεύονται και το δικαστικό σύστημα, ότι δεν μας πιάνει τίποτα. Και πάει λέγοντας. Και να σας πω το χειρότερο που θεωρώ ότι όταν βλέπει και ο κόσμος ότι δεν υπάρχει δυνατότητα παραδειγματικής τιμωρίας, λένε σιγά μην πάω να εξευτελιστώ, να καταγγείλω αυτό το οποίο έχει συμβεί. Είναι ίσως και ένας παράγοντας που θα πρέπει να το δούμε. Λειτουργεί πάρα πολύ αρνητικά όλη αυτή η ιστορία, γι' αυτό το λέω, διότι πραγματικά φοβίζει πάρα πολύ κόσμο να εκτεθεί και να πει τι του έχει συμβεί. Για να δικαστούν αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, γιατί αυτό μένει για το θύμα παραμένει η ιστορία, ενώ για το θήτη θα ξεχαστεί. Το θήτη δεν υπάρχει τίποτα. Με σπιτάκι του και μια χαρά. Λοιπόν, για να δούμε λιγάκι τα πράγματα τελευταία νέα με την πανδημία. Τα πράγματα πάνε καλύτερα, νομίζω. Κοιτάξτε, τα πράγματα πάνε καλύτερα. Έχουμε αρκετές νοσήσεις. Τα κρούσματα είναι πολλά. Μην βλέπετε τα νούμερα, τα οποία βλέπετε ότι αυξομειώνονται. Έχουμε κρούσματα τα οποία δεν κυκλοφορούν, γιατί θα υπολογίσετε ότι αυτό είναι ένα 50% των κρούσματων. Τα υπόλοιπα που κυκλοφορούν δεν έχουν ανιχνευτεί. Όμως είναι πιο ελαφρά η νόσηση, γιατί έχει επικρατήσει η όμικρον. Η δέλτα υπάρχει, μεν, αλλά σε πιο μειωμένα ποσοστά, έχει επικρατήσει η όμικρον. Γι' αυτό βλέπουμε ότι στα σπίτια, στις οικογένειες, νοσούν σταδιακά ο ένας μετά τον άλλον, όχι όμως βαριά, εκτός από τις ευπαθείς ομάδες. Βεβαίως, κάτι άλλο που θέλω, το έχουμε ξαναπεί, μην περιμένουμε μόνο τα τεστ, γιατί από τα τεστ βγαίνει ο αριθμός των κρουσμάτων. Βλέπουμε ότι υπάρχουν άτομα τα οποία έχουν συμπτώματα, νοσούν, κάνουν 2, 3, 4
rapid και βγαίνουν αρνητικά, κάνουν και ένα μοριακό, μπορεί να βγει και αυτό αρνητικό. Αλλά... και μετά από καμιά εβδομάδα, 10 μέρες, να βγει το PCR θετικό. Ωστόσο όμως δεν προσέχουν σε αυτό το διάστημα, γιατί αφού λέει είμαι αρνητικός, κάποιοι βέβαια το λένε, κάνουν διασπορά. Γι' αυτό θα το ξαναπούμε. Τα κρούσματα, καλό είναι να, δηλαδή να προσέχουμε όταν έχουμε κάποια συμπτώματα, να τα θεωρούμε ότι έχουμε τον ιό και να συμπεριφερόμαστε ως μολυσμένοι, δηλαδή να προσέχουμε και όχι να περιμένουμε να βγει θετικό. Μάλιστα. Το τεστ. Έχει μάλιστα. Πολύ μεγάλη σημασία. Λοιπόν, δεν έχουμε όμως βαριά, ενώ έχουμε αρκετούς που νοσούν, δεν νοσούν βαριά. Βέβαια οι θάνατοι, και εδώ θέλω να το πούμε, είναι αρκετοί. Οι διασωληνώσεις πέσανε όμως χθες. Οι διασωληνώσεις πέσανε από χθες. 500 τόσες. Κοιτάξτε, 512 ήταν χθες, 507 είναι σήμερα. Οι διασωληνωμένοι είναι άτομα τα οποία μπήκαν χθες σήμερα, αλλά είναι και άτομα τα οποία έχουν μπει πριν 2-3-4 μήνες. Εκείνο που βλέπουμε όμως και θέλει συζήτηση είναι ότι ενώ οι δρόμοι πάνε παράλληλα των θανάτων και των διασωληνωμένων, ενώ κανονικά έπρεπε όσο αυξάνονται, όσο αρκετούς θανάτους έχουμε, τόσο να μειώνονται οι διασωληνωμένοι. Που σημαίνει ότι πεθαίνουν και άτομα, ναι, τα οποία δεν είναι διασωληνωμένα. Και χρεώνονται στον κορονοϊό. Γι' αυτό ίσως χρειαστεί να κάνουμε και άλλη ατζέντα πλέον της ΔΕΗ. Λοιπόν, να αφήσουμε για λίγο την πανδημία, η οποία μας ταλαιπωρεί. Και ταλαιπωρεί και τα παιδιά, έτσι, για να το πούμε. Θα το δούμε τώρα, με τα παιδιά θα να το κουβεντιάσουμε. Να πάμε σε ένα θέμα που μας προέκυψε τις τελευταίες μέρες. Είναι προφανές ότι πάμε σε μια νέα, έτσι, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση, διπλωματική αναμέτρηση με την Τουρκία. Άρχισαν να μιλάνε για αποστατικοποιημένα νησιά ελληνικά, λέγοντας ότι οι συμβάσεις που υπογράφηκαν τότε στη Λοζάνη μιλούσαν για να μείνουν τα νησιά στην Ελλάδα, αλλά να μην υπάρχει στρατός πάνω σε αυτά. Οι Τούρκοι τώρα καταγγέλνουν την Ελλάδα και στον ΟΗΕ και διεθνώς ότι κατά παραβιάσμα τη συμφωνία έχουμε στείλει στρατό στα νησιά. Απειλούν πάλι να δημιουργήσουν πρόβλημα μεγάλο. Υπήρξε μια σκληρή απάντηση από τον Υπουργό Εξωτερικών, τον Δένδια, και αυτό θέλω να το δούμε. Και είπε ότι εμείς θέλουμε διπλωματική γλώσσα, αλλά αν δεν, οι Τούρκοι δεν προχωράνε προς την κατεύθυνση αυτή, η απάντησή μας θα δοθεί επί του πεδίου. Και όταν λέμε θα δοθεί επί του πεδίου, σημαίνει στο πολεμικό πεδίο. Λοιπόν, για όλα αυτά θέλω να κουβεντιάσουμε λιγάκι με τον κύριο Χριστόδουλο Γιαλουρίδη, τον καθηγητή γεωπολιτικής, που παρακολουθεί πάρα πολύ στενά το θέμα αυτό. Καλησπέρα, κύριε Γιαλουρίδη. Καλησπέρα σας, κύριε Αραβέλα. Λοιπόν, θέλω να δούμε αυτό με τα νησιά που είπαν οι Τούρκοι ότι πρέπει να αποστατικοποιηθούν και αν δεν αποστατικοποιηθούν θα έχουμε ζητήματα, θα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε κλπ. Τι σημαίνει αυτό, μια νέα πρόκληση ή ένα σχέδιο το οποίο μπαίνει σε αυτή τη φάση? Κοιτάξτε, οι Τούρκοι, επειδή αποφθαλμιούν των ελληνικών νησιών, θέλουν ουσιαστικά να τα μετατρέψουν σε γκρίζες ζώνες με στόχο τη σταδιακή, το σταδιακό επιχειρημό τους και την κατάκτηση τους εν τέλει. Έτσι έγινε και με την Κύπρο σταδιακά με τον Ατσίλα. Επιδιώκουν την ουδετεροποίησή του. Η Ελλάδα είναι υποχρεωμένη και καλώς πράττει όχι μόνο να αξιοπλίζει, αλλά να διατηρεί και ένα φρούριο υπεράσπισης του Αιγαίου μέσω των νησιών. Διότι τα νησιά είναι ο πνεύμονας της Ελλάδας. Το Αιγαίο είναι ο πνεύμονάς μας. Εάν καταλήψουμε τα νησιά και τα αφήσουμε στην τύχη τους, θα χαθεί το Αιγαίο. Οι Τούρκοι διεκδικούν την κυριαρχία στο Αιγαίο. Ουδέποτε χώρεψαν ότι η Ελλάδα είναι η κυρίαρχη δύναμη στο Αιγαίο. Όχι μόνο η συνθήκη της Λοζάνης, αλλά και το Σεβρόν και γενικώς την παρουσία της Ελλάδος στην περιοχή, η οποία είναι παρουσία κυρίαρχη. Πάντως... και αντιαμφισβήτητη από όλες τις χώρες του κόσμου. Έχει πολύ ενδιαφέρον πάντως και η παρέμβαση του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών, του Αμερικανού εκπροσώπου, εν πάση περιπτώσει, ο οποίος είπε ότι στην Τουρκία το είπε, ότι δεν μπορείτε να κουβεντιάζετε τέτοια θέματα. Τα νησιά είναι ελληνικά, παραμένουν στην Ελλάδα και μην πάτε να παραβιάσετε τους κανόνες. Έχει σημασία αυτή η δήλωση. Αυτό είναι σωστό, αλλά να ξέρετε ότι εκείνος που έχει την ευθύνη της υπεράσπισης του ελληνικού χώρου είναι η Ελλάδα. Μόνη και με τα συμμάχους. Μάλιστα. Τώρα αυτό που είπε ο Δένδιας, η απάντηση μπορεί να δοθεί και επί του πεδίου
Τι εννοεί, γιατί δεν τραβάει το στάγα, γιατί αυτό είναι ένας υπαινιγμός ότι, εν πάση περιπτώσει, αν θέλετε, ελάτε να πολεμήσουμε κιόλας, να δούμε τι θα γίνει. Όχι, αυτό που εννοούσε ο Δένδιας, το μήνυμα ήταν ότι η αποτρεπτική μας ισχύς είναι τόσο αξιόπιστη που δεν έχουμε καμία ανησυχία ως χώρα που υπερασπίζει τα δικαιώματα και την διαρχία. Το επί του πεδίου δεν σημαίνει ότι να κάνουμε πόλεμο. Σημαίνει ότι είμαστε ακούτως ισχυροί ώστε να είμαστε αποτρεπτικοί απέναντί σας. Και αποτροπή σημαίνει έχω τόση ισχύ ώστε να σου στέλνω το μήνυμα ότι το κόστος του θα μεγαλύτερο από το όφελος και αν τολμήσεις κάτι. Σημαίνει διατήρηση του ειρήνης ουσιαστικά η ισχύ. Αυτό είναι μια κυρίως αρχή που ισχύει από τους αρχαίους χρόνους μέχρι σήμερα. Μάλιστα. Τώρα πάμε λίγα και στο θέμα Ρωσία-Ουκρανία, διότι από ώρα σε ώρα κλιμακώνονται τα πράγματα εκεί, δηλαδή φτάνουμε πια στην ώρα του πολέμου. Όλοι λένε ότι η Ρωσία είναι έτοιμη να μπει στην Ουκρανία. Αποσύρανε και οι Αμερικανοί τους διπλωματικούς υπαλλήλους, όπως και άλλες χώρες από το Κίεβο. Πιστεύετε ότι θα υπάρξει τελικά αυτή η επέμβαση και τι αποτέλεσμα θα είχε, όχι μόνο στην περιοχή, αλλά και ακόμη και για εμάς, γιατί σίγουρα έχουμε επηρεασμό από αυτή την ιστορία. Με ακούσατε και Γιαλουρίδη? Με ακούει και ο Γιαλουρίδης? Δεν με ακούει και ο Γιαλουρίδης. Συνδέστε με ξανά, μήπως μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε. Μήπως αυτό με την Τουρκία, κοιτάξτε, έχει τόσα προβλήματα που θεωρώ ότι τα λέει περί το, πάλι ξαναφέρει τα γκρίζα, τις γκρίζες ζώνες για εσωτερική κατανάλωση. Αυτό ακριβώς θέλω να πω. Λοιπόν, για το όνομα του Θεού, νομίζω τους μάθαμε πια τους Τούρκους και νομίζω ότι καλό είναι πλέον να μην τους δίνουμε και μεγάλη σημασία σε αυτά τα οποία λένε. Εσωτερική κατανάλωση θα κάνει, προβλήματα έχουν. Έχει τεράστια ανάγκη ο Ερντογάν να συσπυρώσει αυτούς τους λίγους υποστηρικτές που του έχουν μείνει, νομίζω. Και όσο οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι πέφτει, τόσο πιο πολύ θα. Θανατίζει τους λίγους αυτούς. Ακριβώς, δεν έχει και τίποτα άλλο να κάνει. Ακριβώς επειδή διολυσταίνει και πέφτει με τις δημοσκοπήσεις, κάνει κάτι που, τύπου ίμια δηλαδή, που μπορεί να δημιουργήσει ένα θέμα. Ακριβώς. Έχει μια συσπήρωση ότι θα πάρουμε τα νησιά, θα αυξήσουμε την κυριαρχία μας. Έχουμε τον κύριο. Τον έχουμε. Εγώ εδώ είμαι. Εδώ είμαι κύριε. Λοιπόν, εδώ το ερώτημά μου το ακούσατε, φαντάζομαι, θα το ξαναπώ. Δηλαδή, όχι, δεν το άκουσα. Πετε μου το. Λοιπόν, το ερώτημά μου είναι το εξής, ότι αν περιμένετε να υπάρξει αυτή η επέμβαση της Ρωσίας στην Ουκρανία, ότι φτάνουμε στην ώρα Χ, διότι ήδη αποσύρουν οι διπλωμάτες και η Αμερική και άλλες χώρες από το Κίεβο, διότι φοβούνται πολεμικά γεγονότα, και τι επιπτώσεις θα έχει αυτό και στην Ελλάδα, γιατί σίγουρα έχουμε μία σχέση με αυτά τα θέματα. Κοιτάξτε, βεβαίως έχουμε σχέση, έχουμε και ελληνισμό εκεί. Ναι. Στην Ουκρανία υπάρχει ελληνισμό. Κοιτάξτε, η Ρωσία κάνει αυτό που λέμε στη διεθνή σχέση αποτρεπτική στρατηγική. Δηλαδή, στέλνει το μήνυμα ότι αν δεν υποχωρήσει, θα έχει μεγαλύτερο κόστος από ό,τι όφελο. Mm-hmm. Και έχω την πεποίθηση ότι αυτό το μήνυμα, επειδή η ρωσική ηγεσία, η σημερινή, είναι εξαιρετικά αξιόπιστη σε αυτά που λέει, θα επιβάλλει του όρου. Θα του υποχρεώσει στην υποχώρηση. Mm-hmm. Έναντι των κινήσεων του Κιέβου, που είναι εναντίον της ρωσικής μειονότητας που υπάρχει εκεί. Και γενικώς των τάσεων που έχουν η ηγεσία της Ουκρανίας να προσεγγίσει τους δυτικούς όντας το μαλακό υποράσιο της Ρωσίας. Διότι ξέρετε, η Ρωσία και η Ουκρανία είναι δύο έθνη αδερφά. Και ουσιαστικά η σχέση τους είναι όπως είναι η σχέση Ελλάδος και Κύπρου. Άρα περιμένετε να γίνει τι, να υπάρξει μια τελική... Εγώ περιμένω ότι θα έχουν η αποτρεπτική στρατηγική της Μόσχας, η οποία λόγω και της ηγεσίας της είναι εξαιρετικά αξιόπιστη, θα τους υποχρεώσει η υποχώρηση. Θα τα μαζεύσουν οι Ουκρανοί. Κατάλαβα. Θα τους υποχρεώσει να δεχτούν τους λόγους της Μόσχας χωρίς σύγκρουση. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Ο υπολογισμός της κόστος ωφέλους είναι υπέρ της Μόσχας σήμερα. Το αντιλαμβάνομαι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Να είστε καλά. Γεια σας. Για να δούμε τι θα γίνει για τις επόμενες ώρες. Τις επόμενες ώρες θα φανούν τα πράγματα. Είναι από ώρα σε ώρα γίνονται οι εξελίξεις αυτές. Πάμε λιγάκι τώρα στα φορολογικά μας να δούμε τι μας περιμένει με την εφορία. Καθώς από ό,τι διαβάζω σήμερα, κάηκαν τα σενάρια της μείωσης του ΦΠΑ στα βασικά τρόφιμα ή των έμεσων φόρων στα καύσιμα και υπάρχουν άλλες παρεμβάσεις. Γιατί δεν προχώρησαν
σε αυτή τη, διότι εάν μείωναν το ΦΠΑ στα βασικά τροφίμων, θα δίναν μια απάντηση στην ακρίβεια, διότι πάει ο άλλος να ψωνίσει και βλέπει ότι τα τρόφιμα έχουν φύγει 100 και 200% πάνω. Θα σας πω, κύριε Χαρδαβέλα, νομίζω ότι στις σκέψεις του Οικονομικού Επιτελείου και της κυβέρνησης γενικότερα είναι να μην προχωρήσουν σε οριζόντια μέτρα μείωσης φόρων που θα ευνοήσουν το σύνολο του πληθυσμού, αλλά τα χρήματα αυτά που θα μείωναν από τους φόρους να τα χρησιμοποιήσουν στοχευμένα σε αυτούς που τα έχουν μεγαλύτερη ανάγκη. Mm-hmm. Οπότε τα μέτρα περιορίζονται, θα περιοριστούν από ό,τι φαίνεται σε εισοδήματα έως 40.000 ευρώ. Αυτό είναι το πλάνο λίγο πολύ. Θεωρούν ότι μία μείωση στα τρόφιμα ή στα καύσιμα, στους φόρους κατανάλωσης ή στο ΦΠΑ, θα ευνοήσει πέρα από τους ανθρώπους που έχουν απόλυτο ανάγκη αυτή τη μείωση, και είναι απόλυτα κατανοητό αυτό, θα ευνοήσει και κάποιους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν ίσως αυτή την ανάγκη. Άρα τα χρήματα αυτά θέλουν να τα εξοικονομήσουν και να τα δώσουν στοχευμένα. Mm-hmm. Τώρα, από εκεί και πέρα, το πώς στοχευμένα θα δοθούν ή όχι, θα το δούμε στη συνέχεια. Η λογική όμως αυτή είναι, και γι' αυτό όλα αυτά τα σενάρια περί μείωσης ΦΠΑ σε αγαθά πρώτης ανάγκης ή μείωση των φόρων στα καύσιμα έχει αρχίσει και παγώνει και φαίνεται πλέον να απομακρύνεται. Πάντως, παρεμβάσεις θα γίνουν για τα εισοδήματα πάνω από 10.000 και έως 40.000 ευρώ το χρόνο. Έτσι. Το κυβερνητικό σχέδιο, λέει, προβλέπει αλλαγές στους συντελεστές και στα φορολογικά κλιμάκια. Αυτή τη στιγμή η φορολογία σε αυτά τα εισοδήματα είναι 9% για τα πρώτα 10.000 ευρώ. Από 10 έως 20.000 ευρώ φορολογούμαστε με 22%. Από 20 έως 30.000 ευρώ είμαστε το 28%. Από 30 έως 40.000 ευρώ είμαστε το 36%. Και άνω των 40.000 ευρώ πάμε στο 44% φορολογία. Εκεί λοιπόν προσανατολίζεται το Υπουργείο Οικονομικών να πάει σε μειώσεις σε αυτούς τους φόρους, σε αυτά τα κλιμάκια, προκειμένου να αυξήσει με τον τρόπο αυτό εμέσως το εισόδημα του καταναλωτή. Mm-hmm. Αυτές είναι οι στοχευμένες. Αυτή είναι η μεσαία αστική τάξη. Με 10, είναι φανερό ότι το εισόδημα των 30.000 το χρόνο, δεν το έχουν πολλοί Έλληνες. Δεν το έχουν πολλοί. Θα πρέπει να δούμε τώρα πόσο θα μειωθεί ο φόρος στα πολύ χαμηλά κλιμάκια, δηλαδή μέχρι 10.000 ευρώ. Μπορούμε να δούμε μία μείωση από το 9% να γίνει 0, να πάμε στο αφορολόγητο πάλι. Στα καύσιμα όμως, αν λάβουμε υπόψη ότι το 60% είναι φόρος, τη στιγμή που έχουν ανέβει οι τιμές, αν το κράτος έβγαζε με το 60% με την πρώτη τιμή, με την αρχική τιμή των καυσίμων, ένα αλφα ποσό, τώρα επειδή αυξήθηκαν, το 60% κερδίζει. Αυτό το κέρδος το κράτος δεν θα μπορούσε να, το να μειώσει το φόρο και να έχει τις ίδιες οικονομικές, οικονομικά μεγέθη. Θα μπορούσε να πάρει πάρα πολλά μέτρα. Όχι, τη μείωση του φόρου των καυσίμων. Θα μπορούσε να πάρει μία απόφαση και να μειώσει το φόρο των καυσίμων. Θα ήταν πολύ σημαντικό αυτό. Θα ήταν σημαντικό αυτό που λένε. Δεν θα είχανε τα οικονομικά, ο προϋπολογισμός δεν θα μειωνότανε, διότι το 60% το παίρνει. Προέρχεται από την αύξηση της τιμής. Τώρα, πότε έχει αυξηθεί. Αυτό προσπαθεί να πει η κυρία Νεμοδουρά. Πρώτα εισπράτατε 5 δραχμές από το φόρο στα καύσιμα. Τώρα εισπράτετε 7. Μειώστε λίγο για να ξαναεισπράξετε 5. Γιατί είναι 60% επί της τιμής. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Καύσιμα. Και στα τρόφιμα. Δεν προλαβαίνω να βάλουμε εμείς το αυτοκίνητο. 60% παίρνει το κράτος. Νομίζω 6% ο βενζινοπόλης και 34% το κόστος της βενζίνας. Λοιπόν, αυξήθηκαν. Το 34 αυξήθηκε. Το δεχόμαστε. Δεν μπορούμε να μειώσουμε για να απαλύνουμε λίγο αυτή τη στιγμή. Είναι χειμώνας, είναι οι μεταφορές, οι μετακινήσεις. Δεν το κάνουν γιατί φοβούνται να δημιουργηθεί δημοσιονομικό πρόβλημα. Ακούστε, εάν μειωθεί, επειδή έχει αυξηθεί η τιμή, το ίδιο έσοδο θα έχει. Υπάρχουν δύο τρόποι για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε. Ο ένας τρόπος είναι να μειώσουμε τους φορολογικούς τελεστές, το ΦΠΑ ή τους φόρους των καυσίμων, όπως πολύ σωστά λέτε. Και ο άλλος τρόπος είναι να αυξήσουμε το εισόδημα αυτού που έχει ανάγκη. Mm-hmm. Η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή, σωστά ή λανθασμένα, δεν θα το κρίνω εγώ. Αυτό που πρέπει να μεταφέρω όμως πως αυτή τη στιγμή αυτό που προσπαθούν να κάνουν είναι να αυξήσουν και να βελτιώσουν το εισόδημα αυτών που το έχουν ανάγκη. Ναι, αλλά ξέρετε, και αν τα καταφέρουν ή όχι, είναι άλλο θέμα αυτό. Με 2 ευρώ αύξηση που δώσανε πριν από καιρό και με άλλα 6-7 ευρώ. Δεν είναι μόνο αυτή η αύξηση του εισοδήματος. Τουλάχιστον αυτό που ευαγγελίζεται η κυβέρνηση είναι πως πέρα από τις αυξήσεις του μισθού έχουμε προβεί στην μείωση του ένφια κατά 13%. Περιμέναμε τον ένφια να μειωθεί κατά 60-70 εκατομμύρια και μειώθηκε κατά 350 εκατομμύρια. Και αυτό θα δώσει μια ανάσα στο οικογενειακό εισόδημα. Θα αυξηθεί όμως το δημοτικός φόρος.
και τα δημοτικά τέλη. Λόγω της αύξησης αντικειμενικής αξίας. Θα αυξηθούν αυτά. Προσπαθούν με κάποιες τέτοιες μειώσεις να ισορροπήσουν αντίστοιχες αυξήσεις. Είναι αλήθεια, θα αυξηθούν πράγματα. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Και πάμε στην κατάργηση της εισφοράς αλληλεγγύης για όλους πια. Ήταν σημερινή ανακοίνωση του Πρωθυπουργού στη συνέντευξή του πως η εισφορά αλληλεγγύης από το 2022 δεν δεσμεύτηκε. Είπε όμως ότι αυτό θέλω, αυτό έχω σκοπό 23. Να κάνω. Και για το 23, ναι, θα καταργηθεί πλήρως. Τώρα για το 22 είναι για τις ελεύθερους επαγγελματίες. Ναι, έχει καταργηθεί. Δεν έχει καταργηθεί μόνο για τους μισθωτούς δημόσιους υπαλλήλους. Και τους συνταξιούχους. Και θα πάει για όλους το 23. Για όλους το 23 θα καταργηθεί η εισφορά αλληλεγγύης. Δηλαδή εισοδήματα του 22 στις φορολογικές. Για εισοδήματα του 22 και τις φορολογικές. Δηλώσεις του 23, πολύ σωστά. Ξαναγυρνάμε στο θέμα της πανδημίας. Να κουβεντιάσουμε λιγάκι με την κυρία Νεμοδουρά θέματα που σας απασχολούν. Και κυρίως σας απασχολεί τι θα γίνει με τα παιδιά. Για τα παιδιά, από ό,τι βλέπω, δεν ανοίγει η πλατφόρμα για τρίτη δόση. Όχι, δεν ανοίγει, γιατί είδαμε και συζητήθηκε αυτό, ο βαθμός της αποτελεσματικότητας μετά τις δύο δόσεις στα παιδιά. Είδαμε ότι τα παιδιά όντως νοσούν, αλλά νοσούν πολύ ελαφρά, πραγματικά πολύ ελαφρά. Δηλαδή από κάποιες άλλες συνθήκες, τα ίδια συμπτώματα, ίσως να μην τα λαμβάναμε και υπόψη αν δεν υπήρχε η ιστορία της πανδημίας. Βεβαίως σε κάποια ελάχιστα ποσοστά παιδιών, ελαχιστότατα, έχουμε γύρω στα 120 παιδιά στην Ελλάδα που νόσησαν, παρουσίασαν αυτό το πολύ φλεγμονώδες, το σύνδρομο ΜΙΚ που λέμε. Όμως, παιδιά υγιή, παρόλα που μολύνθηκαν, που νόσησαν, δεν είχαν παρενέργειες. Άρα δεν χρειάζεται να κάνουν τρίτη δόση. Και δεν χρειάζεται. Και ίσως, από ό,τι φαίνεται, τώρα για να λέμε και τα πράγματα όσα έχουν, η ανοσία έχει αναπτυχθεί σε σημαντικό βαθμό. Έχει νοσήσει περίπου στην Ελλάδα, από ό,τι φαίνεται, 2.200.000 άτομα έχουν νοσήσει. Κάποιοι έχουν νοσήσει και δεύτερη ή και τρίτη φορά. Ελάχιστη βέβαια. Από ό,τι φαίνεται η όμικρον και η παραλλαγή της, η όμικρον 2, είναι πολύ πιο ελαφρά για τους, για τους υγιείς οργανισμούς. Για τους ευπαθείς υπάρχουν προβλήματα. Όμως νομίζω ότι και στην κοινή γρήπη, την εποχική γρήπη, αυτοί οι άνθρωποι ταλαιπωρούνται. Θεωρώ ότι τα βασικά μέτρα, να έχουν κάνει το βασικό τους εμβολιασμό, να πάρουν τα βασικά μέτρα προστασίας που πρέπει, τα ατομικά μέτρα. Και με το πρώτο σύμπτωμα, η άμεση προσφυγή στο γιατρό τους, θεωρώ ότι θα μας κάνει να έχουμε μια άνεση στο να μπορέσουμε να βρούμε τη ζωή μας στο μέλλον. Δηλαδή, πιστεύετε ότι θα κάνουμε ένα καλό Πάσχα? Εγώ πιστεύω, κοιτάξτε, δεν βάζω γραμμές, γιατί δεν ξέρουμε τι μπορεί να προκύψει. Θεωρώ όμως, βλέποντας την πανδημία, εγώ αντιμετωπίζω κάθε μέρα πάρα πολλά περιστατικά. Όμως είναι μια-δυο μέρες πυρετό, μια-δυο μέρες βήχα, άντε να σε ταλαιπωρήσει και μετά την 6η-7η μέρα, αν δεν προσέξεις. Όμως συνήθως πάνε καλά. Βέβαια, οι ευπαθείς ομάδες, τα άτομα που έχουν διαβήτη, που αυτοί έχουν υπέρταση, αυτοί μπορεί να θέλουν μια επανάληψη των αναπνευστικών δόσεων. Αυτό που βγήκε το ΣΥΝΤΟΥ, αυτή η επιτροπή, τι είναι η ΣΥΝΤΟΥ, μια Αμερικάνικη Ευρωπαϊκή, τι είναι? Αυτή είναι ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων. Μπράβο, μπράβο. Ναι. Είπαν ότι κρατάει μόνο 4 μήνες το... Είδαμε ότι τα αντισώματα από το εμβόλιο της τρίτης δόσης δεν κρατάνε πολύ. Αυτό είναι γεγονός. Οπότε 4 μήνες και μετά θα πρέπει να ξανακάνουν και 4η. Γι' αυτό λένε ότι ίσως το εμβόλιο θα πρέπει να το δούμε τις αναμνηστικές του δόσεις σε συγκεκριμένες ευπαθείς ομάδες. Τώρα, αν είναι να εμβολιαζόμαστε και κάθε 4 μήνες. Διότι είναι, αν είναι, κρατάει μόνο 4 μήνες ένα μισθό. Δεν έχει και νόημα. Πρέπει να κάνουμε και 4η. Και 4η. Και 5η. Ίσως θα πρέπει να μπει στη ρουτίνα. Επιτρέψτε μου να σας πω, το έχω δει. Να ελέγχουμε τα αντισώματα. Αν κάποιος έχει υψημένο αριθμό αντισωμάτων, δεν είναι ανάγκη να κάνει 3η, 4η ή 5η δόση. Εάν βέβαια έχει μηδενικά αντισώματα, και αυτό το είδαμε, άτομα που αυτά τα αντισώματα μπορεί να μετρηθούν. Βεβαίως. Κάνουμε τα λεγόμενα εξουδετερωτικά αντισώματα. Βεβαίως και μετριώνται. Έχει ξανασυμβεί σε αντίστοιχες περιπτώσεις που χρειάστηκε να εμβολιαστούμε σε διάφορες παθήσεις
τα αντισώματα να εξαφανίζονται μετά από λίγο καιρό. Δηλαδή, κάνουμε τα εμβόλια που κάνουμε στα παιδιά μας από πολύ μικρή ηλικία γρήπη, και τα έχουν για μια ζωή. Ναι, ή έχουμε επανάληψη στα 10 χρόνια. Μπράβο. Έτσι. Αυτό το πράγμα να εξαφανίζονται τόσο άμεσα τα αντισώματα έχει ξαναπροκύψει. Όχι, δεν έχουμε ξαναδεί. Σε κάποια εμβόλια της γρήπης είδαμε ότι δεν αναπτύχθηκαν αντισώματα. Στην εποχική γρήπη, στην κλασική γρήπη που έχουμε τώρα να τη δούμε 2-3 χρόνια. Κάποιοι οργανισμοί μπορεί να μην αναπτύξουν αντισώματα. Okay. Κάποιος που αναπτύσσει όμως, πώς χάνονται τα αντισώματα έτσι, σε 2-3 μήνες. Δεν διεγείρεται το νοσοποιητικό και δεν τα παράγει. Δεν τα παράγει καθόλου, δεν είναι ότι χάνονται συνέχεια. Δηλαδή. Χάνονται. Χάνονται. Έχω δει άτομα μεγάλης ηλικίας τα οποία είχαν 0 αντισώματα μετά από 2 μήνες. 0. Μάλιστα. Εντάξει, ερωτικά, αλλά έχω δει όμως και άτομα και νέα παιδιά που έχουν κάνει 2 δόσεις και έχουν πολλές χιλιάδες αντισώματα. Αυτά τα 2 τελευταία εμβόλια που μας ήρθαν, τι νόημα έχουν? Κοιτάξτε, είναι άλλης τεχνοτροπίας εμβόλια. Ναι. Είναι σαν το εμβόλιο της γρήπης, της εποχικής γρήπης ή αυτό που κάνουμε στα παιδιά του κοκκίτη κτλ. Ναι. Είναι πρωτεϊνικά εμβόλια. Στοχεύουν βέβαια στο να διεγείρουν τον οργανισμό, να παράξουν αντισώματα εναντίον του πιθανού ιού ΕΑΝΜΠΗ. Είναι από ό,τι φαίνεται αρκετά δοκιμασμένα. Από ό,τι ακούγεται δεν μπορεί κάποιος που έχει κάνει, ακόμα δεν έχει ξεκαθαριστεί για να λέμε αλήθεια, αν έχεις κάνει 2 δόσεις από το ένα να κάνεις την αναμνηστική από αυτή. Θα πρέπει δηλαδή να πάει ή στο ετήσιο εμβολιαστικό κίνημα ή αν κάποιοι ανεμβολίαστοι ξεκινήσουν με αυτό και μόνο. Είναι ισχυρά εμβόλια, δεν έχουν την ίδια αποτελεσματικότητα που έχει η Moderna και λοιπά. Δεν είχαν καμία ιδιαίτερη αποτελεσματικότητα η Moderna, η Pfizer και η AstraZeneca. Τα είδαμε. Κοιτάξτε, αποτελεσματικότητα δεν είχαν, για να πούμε την αλήθεια, δεν είχαν αποτελεσματικότητα στη μη νόσηση. Αποτελεσματικότητα είχαν στη μη σοβαρή νόσηση. Για να είμαστε ειλικρινείς. Σωστά, σωστά, σωστά. Έτσι, σωστά. Κάτι τελευταίο που θέλω να σας ρωτήσω. Εμείς που έχουμε κάνει τα εμβόλια και την τρίτη δόση, πώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε από εδώ και πέρα την πανδημία? Περιμένουμε να κάνουμε την τέταρτη? Όχι. Εγώ θα έλεγα, αν θέλετε, η ιατρική μου άποψη που τα βλέπω είναι, έχω κάνει τις δόσεις και την αναμνηστική και τα λοιπά σε αυτούς που πρέπει να την κάνουν και προσέχω σε χώρους συνωστισμού το να φοράω τη μάσκα μου. Μάλιστα. Θα έχετε δει και οι τουρίστες, οι Ιάπωνες, ναι, φορούσαν μάσκες που ερχόντουσαν στην Ελλάδα. Αν να φοράω τη μάσκα μου σε συγκεκριμένους χώρους που υπάρχει συνωστισμός, στο να προσέχω τα χέρια μου, επίσης να μας δημιουργηθεί και μας η πεποίθηση ότι όταν έχουμε ένα σύμπτωμα ας είμαστε προσεκτικοί, ας μην πάμε κάπου, ναι, με φίλους όταν έχω μια καταρροή, έχω έναν πόνο στο λαιμό, ας είμαστε κι εμείς πιο επιφυλακτικοί, όταν έχουμε ένα βήχα που δεν μπορεί να εξηγηθεί διαφορετικά. Θεωρώ ότι δεν θα χρειαστεί. Εάν κάποιος έχει νοσήσει, μία ή δύο ή τρεις φορές. Γιατί έχουμε μία ή δύο φορές, όσες φορές τέλος πάντων, αλλά έχει περάσει την νόση στο σπίτι του πολύ ήρεμα, χωρίς ιδιαίτερα συμπτώματα. Μπορεί να νιώθει ασφαλής πως από τον κορονοϊό πλέον δεν κινδυνεύει ακόμα και αν ξανακολλήσει, ή μπορεί μία νέα νόσηση να του δημιουργήσει πολύ πιο σοβαρά προβλήματα? Ναι. Κοιτάξτε, τι έχουμε δει, ότι αυτοί οι οποίοι νοσούν δεύτερη φορά, η τρίτη την περνούν πιο ελαφρά από ότι τη δεύτερη φορά ή την πρώτη. Μάλιστα. Αντίστοιχα. Αυτά έχουμε δει. Βέβαια δεν έχει συμβεί σε πάρα πάρα πολύ μεγάλο πληθυσμό, αλλά έχει συμβεί σε αρκετό πληθυσμό. Σίγουρα όμως, αν η δεύτερη-τρίτη νόσηση συμβεί σε ευπαθή ομάδα, σίγουρα τα πράγματα είναι πιο δύσκολα. Εκείνο όμως που θα ήθελα να συζητήσουμε και κάποια στιγμή ίσως θα πρέπει να γίνει και πιο ευρύτερο, είναι το εξής, ευρύτερη συζήτηση, είναι ότι άτομα τα οποία πέρασαν βαριά την νόσηση, είτε διασωληνώθηκαν, είτε μπήκανε στη ΜΕΘ, γιατί δεν διασωληνώνονται όλοι στη ΜΕΘ, κάποιοι από αυτούς, αρκετοί από αυτούς, έχουν το λεγόμενο long COVID, για το οποίο μέχρι τώρα μεγάλη κουβέντα δεν έχει γίνει, ενώ υπάρχει στην κοινωνία.
άτομα που έχουν μια διαρκή καταβολή, δεν μπορούν να πάρουν τα πόδια τους, άτομα που έχουν έντονο αναπνευστικό πρόβλημα, άτομα που έχουν μυαλγίες, μυελίτιδες, που θα πρέπει αυτό να το δούμε και σαν αποκατάσταση. Πονοκεφάλους, σε κάποιους έχουν αφήσει αρκετό διάστημα με πονοκεφάλους. Σε αυτούς θα πρέπει λιγάκι να το δούμε, γιατί συζητείτε, μήπως χρειαστεί, μάλιστα σε μια συνάντηση που είχαμε με τον Υπουργό, τον κύριο Πλεύρη, πριν από 1,5 μήνα, εμείς σαν πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας το είχαμε συζητήσει, μήπως θα πρέπει να δημιουργηθούν τα ιατρία long COVID, από την πρωτοβάθμια βέβαια, κυρίως με νευρολογική και λιγότερο αγγειακή συμπτωματολογία. Πρέπει να το δούμε, γιατί υπάρχουν τα άτομα αυτά. Λοιπόν, εδώ πέρα πάμε να κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάβημα. Αμέσως μετά θα δούμε και τι γίνεται στον ΕΦΚΑ, διότι από ό,τι είδα παραμερίζονται οι υπάλληλοι, οι ανώθετοι υπάλληλοι του ΕΦΚΑ και πάνε ιδιώτες τώρα εκεί πέρα μέσα, εννοείται, για να βγάλουν τις συντάξεις πιο γρήγορα. Θα το δούμε αν μπορεί να γίνει αυτό. Και στη συνέχεια πάμε στην Εύβοια να δούμε τι έχει γίνει στην Εύβοια. Την έχουμε ξεχάσει. Ξεχάσαμε την καταστροφή την περσινή. Πάμε λοιπόν στην διάρκεια και συνεχίζουμε. Είμαστε λοιπόν και πάλι κοντά, φίλες και φίλοι. Να πάμε λιγάκι να δούμε τι γίνεται στον ΕΦΚΑ. Και έχουμε στο Skype να συνεννοηθούμε μαζί του, να μιλήσουμε μαζί του, τον πρόεδρο των εργαζομένων στον ΕΦΚΑ, που θα μας μιλήσει για το θέμα αυτό. Και είναι ο κύριος Αντωνακάκης. Καλησπέρα, κύριε Αντωνακάκη. Καλησπέρα, κύριε Χαλαβέλα. Καλησπέρα και στους καλεσμένους σας. Καλησπέρα. Σας διαβάζω λοιπόν τα τελευταία νέα, την τοποθέτηση στελεχών από τον ιδιωτικό και ευρύτερο δημόσιο τομέα σε διευθυντικές θέσεις του ΕΦΚΑ, την καταβολή πριν παραγωγικότητας μέχρι 7.800 ευρώ τον χρόνο στους εργαζομένους, καθώς και τη δημιουργία νέας αυτοτελούς μονάδας εσωτερικών ερευνών με επικεφαλής πρώην ανώτερο δικαστικό για την εξέταση των καταγγελιών ασφαλισμένων, προβλέπει μεταξύ άλλων το σχέδιο νόμου για τον ΕΦΚΑ που κατατέθηκε στη Βουλή. Θέλω να τα δούμε όλα αυτά ένα-ένα, γιατί είναι τρία πράγματα μαζί. Να ξεκινήσουμε καταρχήν για την τοποθέτηση από την τοποθέτηση στελεχών από τον ιδιωτικό και ευρύτερο δημόσιο τομέα στις διευθυντικές θέσεις του ΕΦΚΑ. Εμένα αυτό μου δημιουργεί ένα ερώτημα. Δηλαδή, θα έρθουν κάποιοι καινούριοι οι οποίοι θα πάρουν θέσεις έμπειρων στελεχών του ΕΦΚΑ, διευθυντών, οι οποίοι παραμερίζονται και μπαίνουν τώρα οι ιδιώτες μέσα, οι διευθυντές. Αυτό πώς το βλέπετε, πώς θα αντιμετωπίζετε στις εργαζόμενες και τι αποτέλεσμα μπορεί να έχει? Μάλιστα. Εμείς, κύριε Χαρδαβέλα, καταρχήν για το νομοσχέδιο το οποίο έχει καταθέσει ο κύριος Κατζηδάκης για τον εξυγχρονισμό του ΕΦΚΑ, το απορρίπτουμε στο σύνολό του. Μάλιστα. Και ζητάμε την απόσυρσή του. Το νομοσχέδιο αυτό εξυπηρετεί άλλους σκοπούς. Το νέο μοντέλο το οποίο θέλει να φέρει ο κύριος Κατζηδάκης σε επίπεδο διοίκησης διευθυντών και γενικών διευθυντών στις υπηρεσίες, είναι από μετακριτούς και να φέρει μετακριτούς υπαλλήλους, δεν συμβαίνει σε καμία ευρωπαϊκή χώρα. Είναι κάτι το πρωτόγνωρο. Αυτό θα φέρει τεράστια προβλήματα στη λειτουργία του φορέα μας, διότι δεν θα έχουν την εμπειρία της ασφαλιστικής νομοθεσίας, θα είναι από τον ιδιωτικό τομέα, οι οποίοι θα είναι σε κάποια ιδιωτική εταιρεία σε μια θέση ευθύνης, αλλά δεν έχει καμία σχέση το αντικείμενο το οποίο ασκούν στον ιδιωτικό τομέα με το αντικείμενο που κάνει μια δημόσια υπηρεσία. Όμως, θέλω να πω το εξής για να είμαστε δίκαιοι. Το γεγονός ότι οι συντάξεις καθυστερούν εδώ και 4-5 χρόνια να βγουν, αυτό είναι ένα μελανό σημείο για την προηγούμενη διευθυντική κατάσταση στο ΕΦΚΑ. Άρα λοιπόν ο Χατζηδάκης λέει: φέρνω κάποιους καινούριους οι οποίοι θα τρέξουν τα πράγματα να βγουν γρήγορα οι συντάξεις. Μάλιστα. Εμείς, κύριε Χαρδαβέλα, ως εργαζόμενοι ούτε νομοθετούμε ούτε διοικούμε. Το μεγάλο πρόβλημα το οποίο το έχει αναδείξει και ο ίδιος ο Υπουργός οφείλεται ότι δεν υπάρχει ηλεκτροτεχνική υποδομή στο φορέα μας. Έχουμε υπολογιστές οι οποίες είναι του 1998 με Windows 2000. Δεν έχουν, όπως και ο ίδιος προχθές έκανε την ανακοίνωση, ότι ο ιδιώτης πάροχος ο οποίος φτιάχνει τα λογισμικά δεν τα φτιάχνει στην κατάλληλη στιγμή και μέχρι και σήμερα υπολοιπόμαστε στα λογισμικά και στους υπολογιστές. Και γι' αυτό το λόγο με καμία ευθύνη των εργαζομένων δεν οφείλεται η καθυστέρηση. Οφείλεται
στο Υπουργείο, το οποίο δεν έχει προμηθεύσει με σύγχρονους υπολογιστές και δεν έχει απλοποιήσει και την νομοθεσία. Υπάρχει πολυπλοκότητα στην νομοθεσία και γι' αυτό γίνονται όλες αυτές οι καθυστερήσεις. Όπου μας έχουν φέρει νέους υπολογιστές, έχετε δει και τα νούμερα, βγάλαμε 225.000 συνταξιοδοτικές αποφάσεις το 2020. Δηλαδή εννοείται ότι φέρουν προσωπικό ιδιωτικό και διευθυντές και μάνατζερ, αλλά δεν θα έχουν την υποδομή και αυτοί να λειτουργήσουν. Δηλαδή δεν θα έχουν τις υπολογιστές. Δεν υπάρχει αυτή η υποδομή. Αλλά φέρουν πρόσωπα τα οποία. Πώς θα είναι. Οι υπάλληλοι δεν θα βγάζουν πάλι τις συντάξεις. Ακριβώς. Οι υπάλληλοι δεν θα βγάζουν πάλι τις συντάξεις. Ο διευθυντής βγάζει τις συντάξεις. Ο υπάλληλος θα τις βγάλει. Δεν είναι έτσι. Συμφωνούμε απόλυτα. Βεβαίως, αυτό κυρία Νομοδούρα, συμφωνώ απόλυτα μαζί σας για την επισήμαση αυτή. Οι εργαζόμενοι εκδίδουν συνταξιοδοτικές αποφάσεις, όχι οι διευθυντές. Ο διευθυντής είναι υπεύθυνος για τη λειτουργία του υποκαταστήματος, για την προσέλευση του προσωπικού, γνωρίζει το αντικείμενο, παρακολουθεί, υπογράφει. Εδώ θα ήθελα να σας πω ότι ο δημόσιος υπάλληλος έχει δικαίωμα να μην υπογράψει μια διοικητική πράξη σε επίπεδο γενικού διευθυντή και διευθυντή και υπαλλήλου, όταν κατά την άποψή του, βάσει νομοθεσίας, δεν είναι σύνομη. Το ζήσαμε όταν ο κύριος Χατζηδάκης, σε ανώτερο υπάλληλος του Υπουργείου, του ζήτησε να υπογράψει μια εγκύκλιο και αρνήθηκε. Έχει το δικαίωμα ο υπάλληλος, ο δημόσιος υπάλληλος, να υπογράψει με επιφύλαξη. Ο μετακλητός υπάλληλος δεν έχει καμία αρμοδιότητα υπογραφής. Απαγορεύεται εκ του συντάγματος ιδιώτης να υπογράφει. Όπως γίνεται και με τις συντάξεις τώρα. Έχουν μπει ιδιώτες, λογιστές και δικηγόροι και δεν υπογράφουν διοικητικές πράξεις. Και κατά συνέπεια, αν έρθουν αυτοί οι ιδιώτες διευθυντές και γενικοί διευθυντές, δεν θα έχουν αρμοδιότητες. Απλώς θα παρακολουθούν τη λειτουργία του υποκαταστήματος. Και δεν έχουν και κανένα πειθαρχικό έλεγχο. Αυτό που σας λέω είναι πάρα πολύ σοβαρό. Διότι, αντιλαμβάνεστε, δεν λέω, υπάρχουν κάποιες πιέσεις και όλα αυτά. Ο δημόσιος υπάλληλος έχει βάσει του υπαλληλικού κώδικα να φέρει τις εταιρείες του και να γράψει ότι επιφυλάσσομαι για τη διοικητική πράξη αυτή. Πρόεδρε, ο ιδιώτης δεν μπορεί. Πρόεδρε, το προσωπικό του ΕΦΚΑ αυτή τη στιγμή είναι αρκετό? Μάλιστα. Θεωρείτε ότι η υπηρεσία είναι στελεχωμένη με αρκετό προσωπικό ικανό για να εργαστεί? Αν είχε δηλαδή όλες τις υποδομές, τις υλικοτεχνικές, το ανθρώπινο δυναμικό είναι αρκετό για να ανταπεξέλθει στον όγκο αυτό που έχει συσσωρευτεί? Αυτή τη στιγμή το προσωπικό και τα υποκαταστήματά μας λειτουργούν υποστελεχωμένα σε μεγάλο βαθμό. Διαχρονικά έχουμε πει να γίνει πρόληψη προσωπικού. Δυστυχώς δεν έχουμε ακουστεί. Και θα ήθελα να σας πω ότι αν προβεί ο κύριος Υπουργός και φέρει ιδιώτες, με τους μισθούς που έχετε ακούσει όλοι, ένας διευθυντής υποκαταστήματος να παίρνει 4.500, ένας γενικός διευθυντής 8.500, το κόστος αυτό, γνωρίζοντας πόσα είναι τα υποκαταστήματά μας, μπορούν να γίνουν χίλιες προσλήψεις. Αυτή τη στιγμή τι ανθρώπινο προσωπικό αριθμεί ο οργανισμός? Και για τα 9 ταμεία τα οποία συγχωνευθήκαν στο ΙΚΑ, θα ήθελα να σας πω ότι οι υπηρεσίες που λειτουργούν στον ΕΦΚΑ συστεγάζονται οι υπηρεσίες. Δεν υπάρχει ενιαίος κανονισμός παροχών και ασφάλισης. Το κάθε ταμείο λειτουργεί με τις δικές του διατάξεις. Και το σύνολο των εργαζομένων στο σύνολο, των 9 ταμείων αυτό συμπεριλαμβανομένων και το επικουρικό, γι' αυτό το λέω, είναι περίπου στις 7%. Για να δώσω κάτι, αφορά πάρα πολύ κόσμο και αυτή τη στιγμή μας παρακολουθούν, περιμένουν αυτό να ακούσουν. Αυτή όλη η αλλαγή που θα γίνει με τους διευθυντές κλπ. Θα φέρει ένα αποτέλεσμα στην έκδοση πιο γρήγορα των συντάξεων ή θα έχουμε πάλι την ίδια ροή πραγμάτων? Την ίδια και χειρότερη. Γιατί βεβαίως. Αυτή τη στιγμή ο διευθυντής, ο οποίος είναι ο επιβλέπων στα υποκαταστήματα και ο γενικός διευθυντής, γνωρίζει τις παθογένειες του συστήματος και κάνει παρεμβάσεις. Αν δεν εξυγχρονιστούμε, αν δεν φτιαχτούν τα λογισμικά, επαναλαμβάνω, ο ίδιος ο Υπουργός, με ανακοίνωσή του, με δελτίο τύπου προχθές, είπε ότι οι παθογένειες οφείλονται ότι δεν υπάρχουν υπολογιστές, δεν έχουμε τόνερ, δεν έχουμε χαρτί και πληρώνουμε εμείς οι υπάλληλοι από το υστέρημά μας για να αγοράσουμε τόνερ και χαρτί για να βγάλουμε τις συνταξιοδοτικές αποφάσεις.
Αν δεν καλυτερεύσουν αυτά, δεν μπορεί να συμβεί τίποτα καλύτερο. Εδώ πέρα παρουσιάζεται αυτή την κατάσταση και από την άλλη υπόσχονται πρίμα αποδοτικότητα σε 7.800 ευρώ το χρόνο. Είναι λίγο τρελό όλο αυτό το πράγμα. Ποιοι θα τα αποφασίσουν αυτό το πρίμα? Κύριε Χαρδαβέλα, το πρίμα αφορά τους συναδέλφους μας, οι οποίοι εργάζονται και πέρα του ωραρίου, και επειδή οι συνάδελφοί μας δεν έχουν έναν αντικείμενο. Έχουν 2 και 3 αντικείμενα. Και μετά το πέρας της εργασίας εργαζόμαστε προκειμένου να βγουν όλες αυτές οι συντάξεις που είναι στα κρεμότητα. Και δεν είναι, για να βγει μια σύνταξη, δεν είναι ένα απλό ότι καταθέτει ένας υποψήφιος συνταξιούχος στα χαρτιά του και αμέσως εκδίδεται μια σύνταξη. Όπως γνωρίζουμε, έχουν χαθεί ένσημα από τους ασφαλισμένους, πηγαίνουν στα έσοδα να διερευνηθούν πού έχουν χαθεί τα ένσημα, να τα αναγνωρίσουμε, να τα ψηφιοποιήσουμε και έτσι μπορεί να βγει η συνταξιοδοτική του απόφαση. Υπάρχει μια μεγάλη διαδικασία. Εμπλέκονται, δεν εμπλέκονται μόνο οι εισηγητές για την έκδοση, εμπλέκονται το Μητρό, εμπλέκονται τα έσοδα που έχουμε για να διερευνήσουν και όλα αυτά. Ναι. Κάτι τελευταίο θέλω να σας ρωτήσω. Υπάρχουν και 1.200 καταγγελίες πολιτών κατά υπαλλήλων του ΕΦΚΑ για ζητήματα που βρεθήκανε ανοιχτοί. Αυτοί δηλαδή καταγγέλνουν 1.200 άτομα. Ποιος θα δικάσει εντός εισαγωγικών αυτές τις περιπτώσεις? Οι διευθυντές, οι καινούργοι, η διοίκηση, ποιοι? Οι καταγγελίες στο συνήγορο του πολίτη δεν αφορά πρόσωπα εργαζομένων, τις υπηρεσίες του ΕΦΚΑ αφορά. Μας. Θα παρακαλέσω να βγάλουν το πόρισμα από το συνήγορο του πολίτη που εντοπίζει πού είναι το πρόβλημα. Γιατί το πρόβλημα είναι στις παθογένειες της υλικοτεχνικής υποδομής, όπως σας ανέφερα, ότι δεν υπάρχουν τα λογισμικά. Θα ήθελα να σας πω ότι στο ΤΕΑΤΕΚΟ, το οποίο εργάζονται και είναι ασφαλισμένοι, τους δίνουμε παράταση, διότι δεν υπάρχει το ανάλογο λογισμικό για να έχουν ασφαλιστική ικανότητα από το 2017. Και συνεχώς το Διοικητικό Συμβούλιο τους δίνει παράταση ασφαλιστικής ικανότητας. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Θα ήθελα να σας πω για την ακίνητη περιουσία. Εδώ θέλουν να ιδρύσουν μία μονοπρόσωπη ΑΕ να διαχειριστεί την περιουσία του ΕΦΚΑ, των ασφαλιστικών ταμείων. Μιλάμε για μία περιουσία πάνω από 1,5 δις και ενδεικτικά θα σας πω, έχω όλα τις αξίες των ακινήτων και πόσα έχουμε, θα σας πω ενδεικτικά στα 35 διατηρητέα κτίρια που έχουμε, τα οποία τα 24 είναι κενά, με αντικειμενική αξία αυτών έμφυα του 2018, η αξία τους εκτιμάται στα 851 εκατομμύρια. 851.000. Μόνο αυτά τα κίνητα. Το σύνολο της ακίνητης περιουσίας ξεπερνάει το 1,5 δις. Εκεί θα μπει ιδιώτης, ο οποίος θα φτιάξει την εταιρεία και θα διαχειρίζεται και θα εκποιεί αυτά τα κίνητα. Τα οποία αυτά τα κίνητα ανήκουν στον εργαζόμενο και στον συνταξιούχο, γιατί έχουν έρθει στην κατοχή μας από ασφαλιστικές εισφορές. Η αλήθεια είναι όμως, για να πούμε και αυτό, ότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της περιουσίας του ΕΦΚΑ προέρχεται όταν έγινε ο διαχωρισμός των κλάδων υγείας και πήγανε στο ΝΕΟΠΗ, ανήκαν στα ταμεία που ήταν και του κλάδου υγείας. Επομένως, κάπου εκεί. Θα σας πω, κύριε Αρμουδρά, το 28,23 σας το έχουμε παραχωρήσει σε φορείς του Υπουργείου Υγείας. Γιατί υπήρχε η συστέγαση. Ακριβώς, και το νούμερο είναι συγκεκριμένο 28,23 και είναι σε παραχώρηση. Το συνολικό κτηριακό ευαδόν όλων των κτηρίων του ΕΦΚΑ είναι 666.643 τετραγωνικά. Και ξέρετε ότι το τσάι, το οποίο αυτή τη στιγμή οι γιατροί παίρνουν πολύ χαμηλές βέβαια συντάξεις, είχαν τεράστια περιουσία και έχουν τεράστια περιουσία, η οποία δεν είναι αξιοποίηση. Και οι γιατροί είναι από εκείνους οι οποίοι αργούν, οι υγειονομικοί γενικά, όχι οι γιατροί μόνο, και οι φαρμακοποιοί και οι κτηνίατροι και οι οδοντίατροι, δεν παίρνουν πάρα πολύ αργά σύνταξη. Πολύ μεγάλη βραδύτητα.
Στον τομέα το δικό σας, η αλήθεια είναι ότι έχουμε εκδώσει σε μεγάλο βαθμό στις συντάξεις. Δεν είναι το χρονικό διάστημα της καθυστέρησης όπως ήσασταν στο παρελθόν. Σήμερα είναι πάρα πολύ λιγότερο, διότι εκεί οι συνάδελφοι με αυταπάρνηση τους έδωσαν και νέους υπολογιστές. Και η αλήθεια είναι ότι η έκδοση των συντάξεων γίνεται σε λιγότερο χρονικό διάστημα. Η αλήθεια όμως είναι ότι παίρνετε όντως μικρές συντάξεις. Ενώ έχουμε δώσει πάρα πολλές εισφορές και φάγανε και τα λεφτά των μονοσυνταξιούχων κάποτε. Λοιπόν. Για να μην συμβεί και αυτό με την ακίνητη περιουσία, χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή, διότι έχουμε 174 πλήρη κτίρια τα δικά μας, τα οποία δεν τα εκμεταλλευόμαστε όλα και αντιθέτως νοικιάζουμε 261 κτίρια σε μισθώσεις και δίνουμε μηνιαίως 865.766 ευρώ. Αυτό είναι πολύ μεγάλη πληγή και δεν συμβαίνει μόνο στον ΕΦΚΑ και, στον κλάδο της υγείας. Νοικιάζουμε πανάκριβα, ενώ θα μπορούσαμε να μην δίνουμε τόσα χρήματα. Έχουμε περιστατικό για 6 ιατρία, 3.000 ευρώ το μήνα ενίκιο. Λοιπόν, πηγαίνει τον Αγκάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας. Υπάρχουν ζητήματα λοιπόν, φίλες και φίλοι, και είναι μακάρι αυτή η ιστορία με τους διευθυντάδες, τους καινούριους που θα φέρουν εκεί στον ΕΦΚΑ, να, τουλάχιστον να προχωρήσει αυτή η υπόθεση της έκδοσης των συντάξεων. Ίσως είναι... την εκπαίδευση να βοηθήσει πιο πολύ. Ναι, γιατί αλλά άμα δεν έχουν... οι υπάλληλοι είναι δεδομένοι, οι ίδιοι. Έτσι, αλλά δεν έχουν εργαλεία. Μου φαίνεται παράξενο πως μας λείπει απλά ο υπολογιστής για να βγάλουμε τις συντάξεις και δεν έχουμε πάρει 500 υπολογιστές για να υπολογίσουμε τις συντάξεις. Νομίζω ότι είναι πιο βαθιά τα αίτια. Πέρα από τον υπολογιστή, ίσως είναι τα προγράμματα, είναι οι παράλληλες ασφαλίσεις, διαδοχικές ασφαλίσεις που μπλέκουν πολύ το σύστημα και δεν υπήρχαν τα λογισμικά για να το υποστηρίξουν όλο αυτό μέχρι τώρα. Και οι αλλαγές, οι εγκύκλοι, πάρα πολλοί νόμοι που αλλάζανε μήνα με το μήνα, οι παράλληλες συντάξεις, δεξιοδοτήσεις. Λοιπόν, να κλείσουμε τον κύκλο των επαφών μας με καλεσμένους εκτός στούντιο. Πάμε στην Εύβοια να μιλήσουμε με τον κύριο Μιλτιάδη Χέλμη, ο οποίος είναι πρόεδρος των ξενοδόχων εκεί στην Εύβοια. Καλησπέρα κύριε Χέλμη. Καλησπέρα, τι κάνετε, καλά. Καλησπέρα με το γελαστό πρόσωπο πάντα. Ο κύριος Χέλμης κυρίες και κύριοι, ακόμη και τις ημέρες που καιγόταν όλη η Εύβοια, έβγαινε στην τηλεόραση με ένα χαμόγελο αισιοδοξίας ότι θα τα καταφέρουμε, θα περπατήσουμε. Τι γίνεται λοιπόν στο νησί σας, γιατί ο Υπουργός Τουρισμού, ο Κικίλια, σήμερα δήλωσε ότι σε λίγες μέρες αρχίζει η τουριστική περίοδος για την Ελλάδα, από τον Μάρτιο δηλαδή μέχρι τον Νοέμβρη. Ναι. Και θέλω να ρωτήσω, μετά την καταστροφή, έχει γίνει κάτι στην Εύβοια για να μπορέσετε να φέρετε τουρίστες? Κοιτάξτε, εκεί το πρόβλημα είναι ανάλογα με την ένταση της καταστροφής που υπάρχει. Άλλες περιοχές, δηλαδή όπως είναι η Δίψος, το Πευκή, έχουν μια κινητικότητα. Ήδη έχουν κρατήσει για το Πάσχα και από Ιούνιο ακούω ότι έχουν κάποιες κρατήσεις. Όχι όλα τα καταλήμματα, αλλά αρκετά έχουν. Βλέπουμε μια κινητικότητα. Σε άλλες περιοχές τώρα που η καταστροφή ήταν πολύ μεγάλη, όπως στην Αγία Άννα, είναι εντελώς ανύπαρκτη οποιαδήποτε κίνηση. Δηλαδή είναι κατάσταση τρομερή. Τώρα όσον αφορά δεν μ' αρέσει να είμαι ξέρετε εισαγγελέας εγώ και να κατηγορώ εύκολα ανθρώπους. Θέλω να πω όμως το εξής. Το πρόβλημα αυτό είναι πολύ μεγάλο στη Βόρεια Εύβοια. Είναι μια καταστροφή μοναδική στα χρονικά που έγινε. Και είναι λογικό να είναι και πολύ δύσκολο η ανασυγκρότηση της περιοχής πάλι. Δηλαδή βλέπω ότι γίνονται προσπάθειες. Προσπαθεί να γίνει μια ολοκληρωμένη μελέτη ώστε αργότερα να προκύψει ένα προϊόν τουριστικό καλύτερο από αυτό που είχαμε, με αναβαθμισμένες υπηρεσίες, με το υδροθεραπευτήριο φτιαγμένο, με όλα αυτά. Είναι ένα εγχείρημα πολύ μεγάλο, είναι η αλήθεια. Βλέπω ότι γίνονται προσπάθειες. Τώρα, αυτό που είναι σίγουρο, στις περισσότερες περιοχές, εγώ πιστεύω ότι αυτή η χρονιά δεν θα είναι καλή. Παρότι θα έχουμε μια πολύ καλή χρονιά στην Ελλάδα. Δεν θα είναι καλή για την Εύβοια. Δεν θα είναι τόσο καλή για τη Βόρεια Εύβοια ειδικά. Αυτό που είναι θετικό και γίνεται είναι ότι τους δίνονται οικονομικές ενισχύσεις όπως δάνεια κίνησης και τα λοιπά και να μπορέσουν οι άνθρωποι τουλάχιστον να βγάλουν αυτή τη δύσκολη χρονιά. Έχουν γίνει κάποια έργα, ας πούμε, σε περιοχές
Έχουν μαζέψει τους κορμούς τους, έχουν κάνει για την προστασία των πλημμυρών σε δέματα. Η γη φαίνεται να πρασινίζει σιγά σιγά. Όμως υπάρχουν και περιοχές που βλέπεις την ολική καταστροφή και απελπισία και μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση, να σας πω την αλήθεια, που βλέπω επιχειρηματίες να προσπαθούν να ανασυγκροτήσουν πάλι τα καταλήματά τους μέσα σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι πολύ δύσκολο να πάει κάποιος να μείνει. Όταν βλέπεις παντού καμένα δέντρα, όπως είναι στην Αγία Άννα, παραδείγματος χάρη. Εκεί η καταστροφή είναι τεράστια, τα δέντρα ακόμα υπάρχουν καμένα και όμως υπάρχει ξενοδόχος ο οποίος πουλώνει τις πληγές που είχε το κατάλημά του και όχι μόνο αυτό, κόβει και τα δέντρα του δικού του οικοπαίδου αλλά και των παραπλεύρων οικοπαίδων, προσπαθώντας να βάλει πάλι σε ένα ρυθμό την επιχείρησή του. Μου έχει κάνει τρομακτική εντύπωση η δύναμη και το θάρρος που έχουν, παρότι βρίσκονται σε μια περιοχή πολύ κατεστραμμένη. Και γι' αυτό και εγώ χαμογελώ τακτικά, για να μπορούμε όλοι να είμαστε αισιόδοξοι, γιατί μόνο με την αισιοδοξία μπορούμε να προσπεράσουμε αυτή τη δύσκολη περίοδο. Άρχισε ανάπλαση των δασών, δηλαδή γίνεται. Δεντροφυτεύσεις γίνονται για να πάρει πάλι η περιοχή. Νομίζω όχι ακόμα. Τώρα γίνεται κυρίως ο καθαρισμός του εδάφους, η κοπή των δέντρων και όλα αυτά. Oh. Είναι δύσκολο το εγχείρημα πάντως, να ξέρετε, δεν είναι τόσο εύκολο να γίνει αυτό. Η καταστροφή αυτή ήταν. Εγώ τουλάχιστον δεν το έχω ξαναζήσει πουθενά ποτέ αυτό. Αυτό που συνέβη. Η ομάδα του Σταύρου Μπένου έχει απόδοση εκεί, δηλαδή βλέπετε ότι. Εγώ έχω εμπιστοσύνη στον άνθρωπο, γιατί υπάρχουν δείγματα γραφής. Και επίτηδες πήγα στην Καλαμάτα να δω τι έχει γίνει. Και όπως θυμόμουν παλιά, πραγματικά είδα κάτι άλλο εκεί, κάτι καινούργιο, μια άλλη πόλη που δεν τη φανταζόμουν. Έχω εμπιστοσύνη γιατί είναι άνθρωπος των έργων. Ναι. Βέβαια όλα αυτά σίγουρα χρειάζονται χρόνο. Πρέπει να γίνει ένα σωστό σχέδιο, ένα συγκρότηση. Αρκεί να είναι προσωστή κατεύθυνση. Χρόνο και χρήμα χρειάζονται. Το θέμα είναι να είναι προσωστή κατεύθυνση. Η περιφέρεια, η τοπική δήμη. Η περιφέρεια βλέπω ότι είναι ευαισθητοποιημένη όντως και πηγαίνουν τακτικότατα εκεί. Προσπαθούν να προβάλλουν το μέρος, προσπαθούν να βρουν διαδρομές που να έρχονται οι τουρίστες και να μην βλέπουν τίποτα καμένο. Να κάνουν τοπικές διαδρομές. Τέτοιες εκπαιδευτικά τέτοια να προκαλέσουν γκρουπ εκπαιδευτικά, ας πούμε, προγράμματα κοινωνικού τουρισμού, κάτι να τα ενισχύσετε, έχετε ζητήσει αυτό. Ναι, ζητάμε όχι μόνο αυτό, αλλά να έρχονται και στοχευμένα γκρουπ από εκπαιδευτήρια να δουν τι γίνεται μέσα σε μια φωτιά και πώς γίνεται η ανασυγκρότηση μιας περιοχής. Και θα πρέπει φυσικά τώρα όταν θα γίνει αυτός ο σχεδιασμός ο καινούριος να είναι ασφαλής πλέον για τα δάση. Να υπάρχουν αντιπυρηνικές ζώνες, να υπάρχουν ίσως δέντρα που δεν μεταδίδουν τόσο εύκολα τη φωτιά. Πρέπει δηλαδή τώρα να έχουμε βάλει ένα λίγο μυαλό από την καταστροφή που πάθαμε και να φτιάξουμε κάτι πιο ασφαλές για όλους. Κύριε Χέλμη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Καλό κουράγιο, καλή δύναμη. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Θα κλείνουν όλα. Σε ταλαιπώρησα λίγο, αλλά είχα κάνει. Όχι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Εμένα με ακούστηκε πάρα πολύ έτσι μελαγχολικό ότι χάθηκε, είναι χαμένη και αυτή η χρονιά για την Εύβοια. Θα μπορέσουν οι άνθρωποι να σηκώσουν κεφάλι. Ακόμη είναι στη φάση να μαζεύουν τα αποκαίδια, το είπε. Μόνο αν γίνει έτσι μια εσωτερική, ας την πούμε έτσι. Αυτό θα ήθελα να πω. Μεταξύ μας θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε λίγο τις περιοχές που έχουν αντιμετωπίσει. Οπότε όσοι μπορούμε, πάμε το καλοκαίρι προς αυτές τις περιοχές να στηρίξουμε αυτούς που έχουν περισσότερη ανάγκη. Σαββατοκύριακα μπορούν να κάνουν στοχευμένες εκδηλώσεις ή ακόμα αν θέλετε και κάποια συνέδρια, κάποιες συναντήσεις σας γίνουν σε αυτές τις περιοχές. Σωστά. Υπάρχει δυνατότητα. Και βέβαια να πούμε κάποια στιγμή και όλη αυτή η τρέλα με τη μη ύπαρξη αντιπυρικών ζωνών είναι κάτι το φοβερό. Εμπλέκεται το δασαρχείο, εκεί πέρα εμπλέκονται πάρα πολλές υπηρεσίες. Υπάρχουν και άλλα προβλήματα εκεί. Υπάρχουν χιλιάδες προβλήματα. Λοιπόν, και σαν αναλάβει νομίζω το Υπουργείο έχει αναλάβει πλέον μετά τη μεταφορά των δασών στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, μήπως κάτι γίνει. Μακάρι. Λοιπόν, πριν κάνουμε το διαφημιστικό μας διάλειμμα, για να ανοίξουμε μετά τα τηλέφωνα για εσάς, που είναι ήδη ανοιχτά, δηλαδή το 211-1860-001, για να μπορέσετε να μιλήσετε και με την κυρία Νεμοδουρά σε θέματα πανδημίας, υγείας, προβλημάτων, αλλά και με τον κύριο Σταυρούλια για θέματα φορολογικά. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Σταυρούλια ότι το εξής, στις 31 Μαρτίου του 2022, δηλαδή
σε καμία 15 μέρες 20, εκπνέει προθεσμία για την υπογραφή συμβολέων με τις παλές αντικειμενικές αξίες για όσους έχουν υποβάλει δηλώσεις έως 31 Δεκεμβρίου 2021. Σωστά. Αυτό κρατήστε σαν ημερομηνία 31 Μαρτίου, εκπνέει προθεσμία. Είναι σε 1,5 μήνα από συμβολέων. Σήμερα. Σε 1,5 μήνα από σήμερα. Ναι. Επειδή τέλος του έτους μπλόκαραν οι εφορίες, δεν μπορούσαν να δώσουν τις βεβαιώσεις. Δόθηκε μια παράταση όσοι έχουν κάνει την αίτηση έως 31 Δεκάτου να μπορούν να κάνουν τη μεταβίβαση του ακινήτου έως τέλος Τρίτου με τις παλιές αντικειμενικές αξίες. Σημαντικό έργο, κατανόησαν το μπλοκάρισμα που είχε συμβεί εκείνη την εποχή, έδωσαν την παράταση. Χρήσιμο είναι για κάποιους ανθρώπους μας να μείνουμε με τις παλιές αντικειμενικές αξίες. Λοιπόν, διαφημιστικό διάλειμμα μικρό και αμέσως μετά εσείς και εμείς. Σε μια ζωντανή κουβέντα. Εδώ είμαστε λοιπόν για τα επόμενα 25 λεπτά. Μέχρι τις 11 με την κυρία νεμοδοράτη γιατρό μας και με τον κύριο Σταυρίο τον φοροτεχνικό μας για να απαντήσουμε σε ερωτικά σε ερωτήματα. Να ξεκινήσουμε με την κυρία Αφροδίτη, παρακαλώ. Καλησπέρα κυρία Αφροδίτη. Καλησπέρα σε όλους. Γεια σας. Να είστε καλά. Γεια σας. Θα ήθελα να μιλήσω με τη γιατρό. Ορίστε. Σας ακούω. Εάν μπορεί να με βοηθήσει. Έχω ένα πρόβλημα κυρία Νεμοδουρά. Κάνοντας τη δεύτερη δόση του εμβολίου, μου παρουσιάστηκαν κάποια προβλήματα με τα οποία παιδεύομαι, είμαι τώρα 5 μήνες, τώρα κάπως έχω ηρεμήσει. Το πρόβλημά μου λοιπόν ξεκίνησε τον Αύγουστο, έκανα τη δεύτερη δόση του εμβολίου στις 11 Αυγούστου και στις 16 Αυγούστου ξεκίνησαν ταχυπαλμίες πολλές και ανέβασα και πίεση υψηλή. Που εγώ ήμουν ένα άτομο υποταστικό μια ζωή. Δεν έχω κανένα υποκείμενο νόσημα, είχα μια υγεία πάρα πολύ καλή και από τότε προσπαθώ να ισορροπήσω. Και ψάχνω λοιπόν να βρω άκρη, έχω πάει σε γιατρούς, έχω πάει σε καρδιολόγους, έχω πάει σε νοσοκομεία. Ο τελευταίος γιατρός που πήγα, ο οποίος για μένα ήταν ο καλύτερος και ο πιο ενημερωτικός και ο πιο κατατοπισμένος, μου είπε ότι έχει πάθει διαταραχή το νευρικό μου σύστημα και με συμβουλεύει να μην κάνω την τρίτη δόση. Έχω μία αναστάτωση στον οργανισμό γενικά και δεν έχω ισορροπήσει ακόμη. Δεν έχω τις ταχυπαλμίες που είχα στην αρχή, ναι, σταδιακά. Αλλά δεν αισθάνομαι ότι είμαι και τελείως καλά. Κοιτάξτε. Μου έχει δώσει ένα φάρμακο και παίρνω καθημερινά και τώρα περιμένω να δω. Αυτή την περίφημη επιτροπή δεν ξέρω τι θα γίνει, πού να ποτανθώ, πού να πάω, δεν ξέρω τι να κάνω. Θα στείλει ο γιατρός σας, ξέρουν, ναι. Θα στείλει ο γιατρός σας, υπάρχει ένα email στις υγειονομικές περιφέρειες, που υπάρχει μια οδηγία και κρίνεται από μια ειδική επιτροπή, εάν κάποιος που έχει κάποια προβλήματα, μάλιστα, μπορεί ή να κάνει το εμβόλιο από την αρχή ή αν... δεν πρέπει να κάνει την τρίτη δόση. Θα απευθυνθείτε σε αυτόν τον τελευταίο γιατρό που είπατε, ναι, αλλά γενικά ναι. Στο γιατρό το θεράποντα, να στείλει mail με το πρόβλημα της υγείας σας και θα κριθεί ότι δεν ενδείκνυται η τρίτη δόση. Εσείς, το θέλετε, εσείς εμβολιασμένοι θεωρείστε, να ξέρετε, για τις κυρώσεις. Κυρώσεις δεν έχετε, απλώς δεν θα μπορείτε να μπαίνετε στους χώρους εστίασης, στους χώρους που ξέρουμε. Μάλιστα. Όσο θα ισχύουν τα μέτρα. Ναι, ναι. Δεν ναι, θεωρείστε ανεμβολίαστοι, έτσι. Απλώς δεν έχετε κάνει την ενισχυτική δόση. Την ενισχυτική δόση. Ακριβώς. Ναι, ναι. Ο θεράπων γιατρός θα στείλει email με την κατάσταση της υγείας σας. Αυτά κυρία Αφροδίτη μου. Πολύ ωραία. Ναι. Ευχαριστώ πάρα λοιπόν, πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Πάμε τώρα στη Νέα Σμύρνη να ακούσουμε την κυρία Μαριέτα. Καλησπέρα κυρία Μαριέτα. Καλησπέρα κύριε Χαρδαβέλα. Γεια σας. Και στην ωραία παρέα σας. Αυτή τη φορά πήρα τηλέφωνο όχι για να γκρινιάξω, αλλά για να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί είχα λίγους μήνες πριν προβλήματα με τα μάτια μου και απευθύνθηκα στο ΕΣΥ. Λοιπόν, έκλεισα το ραντεβού μου, πήγα στο νοσοκομείο της Βούλας, με είδε οφθαλμίατρος, μου λέει επειγόντως ήταν κάποιο σοβαρό πρόβλημα στο μάτι μου, επειγόντως μου λέει στο οφθαλμιατρείο, τώρα επί τόπου μεταξύ μου λέει θα πας. Πήγα πραγματικά στο οφθαλμιατρείο, χωρίς να με μέσον, με κανέναν κανονικά, και η γιατρή ο καθηγητής με χειρούργησε αμέσως ο καθηγητής, με έχει αναλάβει το τμήμα όλο το...
το team του, του καθηγητή του κυρίου Τζάκου και ο κύριος Μαρκόπουλος και έχω μείνει κατάπληκτη με την ευγένειά τους, με την καλοσύνη τους, με την καθαριότητά τους. Τέτοια συμπεριφορά, είμαι 72 ετών, πρώτη φορά την είδα και αισθάνθηκα έτσι μια χαρά και να πω ένα ευχαριστώ από την καρδιά μου. Κυρία Νεμοδουρά, με ακούτε? Σας ακούω. Και κοιτάξτε, το σύνολο του ιατρικού κόσμου, η πλειοψηφία του ιατρικού κόσμου σε αυτή την κατάσταση δουλεύει. Με αυτές τις συνθήκες συμπεριφέρεται. Κάποιες ακραίες περιπτώσεις παντού υπάρχουν οι εξαιρέσεις. Αλλά και τον τελευταίο καιρό. Τέτοιο σεβασμό, βεβαίως, τέτοια αξιοπρέπεια και καθαριότητα. Μπράβο, κυρία Άγγελα. Κυρία Μαριέτα, ευχαριστώ. Πάω στο θαλμιατρίο. Κυρία Μαριέτα, καλά κάνετε και μας πήρατε και μας τα πάτε αυτά τα πράγματα, γιατί αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται και μια στήριξη και πρέπει να ακούγονται, διότι δεν είναι... Γιατί οι γιατροί δεν είναι, ξέρετε, είναι η χαμηλότερα αμοιβόμενη επιστημονική τάξη σε όλα τα στάδια. Και οι γιατροί των νοσοκομείων και οι γιατροί της πρωτοβάθμιας και οι γιατροί που έχουν συμβάσεις με το δημόσιο. Θα πρέπει να το δούνε με 10 ευρώ, δεν, στο χέρι 6 ντροπή, δεν είναι. Ντροπή. Είναι ντροπή. Λοιπόν. Όταν στο εξωτερικό είναι τελείως διαφορετικό, όμως και η ποιότητα των γιατρών, των Ελλήνων γιατρών, το επιστημονικό του επίπεδο είναι εξαιρετική. Εξαιρετικό, γι' αυτό και τους ζητάνε οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικάνοι. Πάμε στα Πατήσια τώρα να ακούσουμε την κυρία Μαρία. Καλησπέρα, κυρία Μαρία. Καλησπέρα σας, καλό Σαββατοκύριακο. Στην κυρία Νεμοδουρά θέλω να μιλήσω. Σας ακούω. Κυρία Νεμοδουρά, από παιδί, από που μου κάνανε το εμβόλιο της δαμαλίτιδος και κόντεψα να πεθάνω, δεν έχω εμβολιαστεί. Έδινε ο οικογενειακός μας γιατρός στο σχολείο χαρτί ότι με εμβολίασε. Κάνω παρενέργειες με οτιδήποτε φάρμακο πάρω. Είμαι υψηλού κινδύνου. Δεν βρήκα ένα γιατρό να ακούσει το πρόβλημα. Πού μπορώ να απευθυνθώ, γιατί από τη στιγμή που κάνω παρενέργειες με φάρμακα που παίρνω, δεν κάνω φαρμακοληψία. Θα κάνετε το εξής. Τι μπορώ να κάνω? Στις υγειονομικές περιφέρειες, τουλάχιστον στη δεύτερη γνωρίζω, ότι υπάρχει κάποιο, να απευθυνθείτε σε κάποιο στο Αττικόν, υπάρχει ένα αλλεργιολογικό καλό τμήμα, το οποίο ασχολείται με αυτές τις καταστάσεις και εξετάζεται η περίπτωση και δίδεται η αντίστοιχη, ας την πούμε, κατεύθυνση. Αυτό γίνεται, το ξέρω καλά, ότι εφαρμόζεται εκεί που εξετάζουν το περιστατικό και κρίνουν. Θα απευθυνθείτε λοιπόν εκεί, δεν ξέρω που κατοικείτε, στην πρώτη, σε ποια περιοχή. Εγώ κατοικώ Πατήσια. Λοιπόν, δεν ξέρω στην πρώτη υγειονομική περιφέρεια αν υπάρχει, στη δεύτερη του στέλνουν στο Αττικόν. Και υπάρχει περίπτωση, κυρία Νεμοδουρά, στο αλλεργιολογικό. Υπάρχει περίπτωση να εμβολιαστεί και έχοντας γιατρούς γύρω της κάτω από ειδικές συνθήκες, δηλαδή επιτήρηση. Κοιτάξτε, όχι. Όταν κάποιος δηλώσει, δεν μιλώ για το περιστατικό της κυρίας που λέει ότι έχει μια αλλεργική στα εμβόλια γενικώς. Παρενέργειες κάνω. Παρενέργειες, μάλιστα. Από φάρμακα. Δεν κάνω φαρμακοληψία. Λοιπόν, ακούστε. Τώρα, άτομα τα οποία παρουσιάζουν αλλεργία γενικώς και παίρνουν το ιστορικό, όταν κάποιος πάει να κάνει το εμβόλιο, ο γιατρός παίρνει το ιστορικό. Εάν κριθεί από το γιατρό ότι μπορεί να το κάνει το εμβόλιο, αλλά έχει αλλεργία, τότε αφενός μεν τους συνιστούμε να πάνε σε ένα νοσοκομείο, αν είναι βαριά τα περιστατικά των παλιών αλλεργιών, να πάνε σε ένα νοσοκομείο ή... Εάν έχουν μια ήπια αλλεργική διάθεση, δεν φεύγουν στο τέταρτο που συνήθως μετά το εμβόλιο φεύγουν, κάθονται περίπου παραπάνω, μισή ώρα. Αν όμως δηλωθεί πιο σοβαρή αλλεργική προδιάθεση, τότε τους στέλνουμε στο νοσοκομείο. Και εκεί πλέον κρίνεται αν θα εμβολιαστεί ή όχι κάποιος. Λοιπόν, απευθυνθείτε λοιπόν σε ένα αλλεργιολογικό τμήμα ενός νοσοκομείου, όπως είναι το Αττικό. Δεν έχω περάσει καμία παιδική αρρώστια. Με 5 παιδιά μέσα στην οικογένεια, δεν έχω περάσει καμία. Αυτό είναι θέμα του ανοσοποιητικού σας συστήματος, δεν έχει καμία σχέση. Για το άλλο θέμα, για να είστε κι εσείς έτσι ήσυχοι, να κάνετε αυτό που πρέπει, θα απευθυνθείτε εκεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Μαρία, να είστε καλά. Πάμε στον επόμενο, τον κύριο Γιάννη στα Πατήσια. Καλησπέρα, κύριε Γιάννη.
Ναι, καλησπέρα στην παρέα σας. Μια χαρά. Καλησπέρα. Ήθελα να ρωτήσω γιατί το γιατρό λίγο. Σας ακούω. Εγώ έχω κάνει τριπλό bypass. Έχω τα νεφρά, το ένα το νεφρό έχω κάνει παρακέντες που μου έχουν δώσει και έχω και ζάχαρο. Και πέρασα επιτροπή και το ΚΙΠΑ μου έβγαλε, είχα δικαστήριο 24% τη σύνταξη και το ΚΙΠΑ με πέρασε 58%. Τι πρέπει να κάνω τώρα εγώ, πού πρέπει να ευθυνθώ? Κοιτάξτε, το ΚΙΠΑ, οι γιατροί που εξετάζουν τα νοσήματα βάσει κάποιου νόμου. Ναι. Τα ποσοστά δίδονται αναλόγως των νοσημάτων. Ναι. Εάν ήταν, μπορείτε να κάνετε έρθες για να περάσετε από δευτεροβάθμια επιτροπή. Ναι, συγγνώμη, όταν κάνεις τριπλό bypass... Κοιτάξτε, ακούστε, επιτρέψτε μου να ακούστε με τι θα σας πω. Ναι. Τα νοσήματα τον πρώτο καιρό όταν εμφανίζονται, βάσει της κείμενης νομοθεσίας, οι γιατροί εξετάζουν τα νοσήματα. Τα ποσοστά τα δίνει ο νόμος, για να τα ξέρει και ο κόσμος. Ναι. Ανάλογα με το πότε έχει έλθει η νόσος, είναι και αντίστοιχο το ποσοστό. Όσο πιο νωρίς έγινε, δηλαδή κάποιος που αρρώστησε σήμερα έχει υψηλότερο ποσοστό από κάποιον που έχει το νόσημα πριν 5 χρόνια. Καταλάβατε. Ναι. Επίσης, ζαχαρώδης διαβήτης, δεν βαθμολογούνται όλοι οι τύποι του διαβήτη το ίδιο και όλες οι περιπτώσεις θεραπείας του διαβήτη τα ίδια. Οι γιατροί δεν αδικούν κανέναν. Βαδίζουν βάση των ετών της νόσου, τα νοσήματα, τη θεραπεία της νόσου και βάση της κείμενης νομοθεσίας. Αυτή δεν έχουν νόημα να αδικήσουν οι γιατροί. Δεν έχουν ούτε εντολή, και αυτό θέλω να το πω, ούτε καμιά εντολή παίρνει ο γιατρός και λέει οι γιατροί των επιτροπών κόψτε τον κόσμο. Ειλικρινά το καταθέτω αυτό, ποτέ κανένας δεν έχει πει σε επιτροπή γιατρών κόψτε. Ο γιατρός, οι γιατροί εξετάζουν τα νοσήματα, τους ασθενείς, την παλαιότητά τους, τη βαρύτητά τους και εφαρμόζουν τα ποσοστά που δίνει η νομοθεσία που έχει εκδοθεί. Υπάρχουν νόμοι για όλα αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γιάννη. Και ο κόσμος έχει πολλές φορές νομίζει ότι παίρνουμε εντολές. Ναι. Καμία εντολή, έτσι αυτό το υπογράφω. Πάμε στο Περιστέρι, κύριε Αντρέα, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Καρδαμπέλα. Γεια σας. Καλησπέρα εσύ, ο γιατρό μας ή στον κύριο. Καλησπέρα σας. Είδα να μιλήσεις στον γιατρό μας. Σας ακούω. Εγώ είμαι μεγάλος, 75 συνταξιούχος. Ας αφήσουμε τα συντάξεις να πάω στο φάρμακο που θέλω. Έχω ορισμένα νοσήματα χρόνια. Μεταξύ αυτών είναι... Έχω ζάχαρο, παίρνω για την πίεση, έχω το... Μην πω το φάρμακο. Έχω κολπική μαμάρι. Ναι, το άκουσα, εντάξει, για την πήξη του αίματος, το άκουσα, εντάξει. Ναι, όχι, μιλάω για ένα πανάκριβο φάρμακο. Το ξέρω, το άκουσα που το είπε η κυρία, ναι. Και αφήστε, δεν θέλω να το ονομάσω. Όχι, εντάξει. Πριν το Δεκέμβριο με είχε στα δόντια. Το αντιπτικό. Το πήγε 25. Τώρα πήρα φάρμακα, το πήγαν 25. Κοιτάξτε. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν τα ποσοστά συμμετοχής στα φάρμακα πάνε με τα νοσήματα, δεν πάνε με τη χρονιότητα. Τι θέλω να πω. Τα φάρμακα του ζαχαρώδη διαβήτη έχουν ποσοστό 10%. Τα φάρμακα τα ψυχιατρικά έχουν 0%. Τα φάρμακα του Πάρκινσον έχουν 10%. Τα φάρμακα, από ό,τι κατάλαβα της καρδιάς, αυτό που ψιθυρίσατε, δεν έχει μπει σε μειωμένο ποσοστό. Έχει το 10,5 πήρα, ναι. Ακούστε με. Έχει μπει, το ποσοστό είναι τόσο. Εάν σας έχει βάλει ο γιατρός στη φανιέα... Έχω πάρει τα χαρτιά από το φαρμακείο, με συγχωρείτε. Έχω πάρει... Δεν έχει αλλάξει τίποτα στα ποσοστά. Έχω πάρει τα χαρτιά μου του προηγούμενου έτους με 12,5%. Και τώρα το Γενάρη... 12,5%, επιτρέψτε μου να σας πω, δεν υπάρχει ποσοστό. Το ποσοστό... Έχω τα χαρτιά, κυρία Μοδουρά. Ακούστε με, επιτρέψτε μου να σας πω προς Θεού. Τα ποσοστά συμμετοχής των ασφαλισμένων είναι ή 0, ή 10, ή 25. Επί της τιμής του φθηνότερου γενώσιμου. Όχι, να σας στείλω τα χαρτιά. Εάν είχε γίνει κάποιο λάθος, δεν υπάρχει 12,5 ποσοστό.
μέχρι 12-12,5 και ξαφνικά του το μήνα, γιατί τα πήρα από το φαρμακείο, είναι 25 το συγκεκριμένο φάρμακο. Με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αλλά επιμένω. Τα ξέρω αυτά που λέτε από το γενώσιμο, άμα τελειώσει το ένα σε πάει στο γενώσιμο και πληρώνει τη διαφορά, γιατί πληρώνω πολλά λεφτά. Έτσι, έχω ζάχαρο, κάνω 2 σουβλίνες την ημέρα, για πληρώνω την ταινία, τα αναλώσιμα λέει, είναι δωρεάν. Εγώ πληρώνω 10 ευρώ για να πάρω τις ταινίες. Όχι. Επιτρέψτε μου να σας πω, σας παρακαλώ πάρα πολύ σε αυτό, επειδή συνταγογραφώ και ξέρω ταινίες. Οι ταινίες είναι με 0%, οι σκαρφιστήρες είναι με 0%, τα βελονάκια για την μπένα της ινσουλίνης είναι με 0% και οι σύργες ινσουλίνης με 0%. Δεν πληρώνονται για τις ταινίες 10 ευρώ. Εάν πληρώνετε κάτι λάθος, κάνει το φαρμακείο. Είναι 0%. Να τα πάρω, μπορεί. Μπορώ να έρθω στο ιατρείο σας. 0%, σας παρακαλώ. Είναι, όχι στο ιατρείο, και σε οποιαδήποτε μονάδα υγείας να πάτε. 0%. Προσέξτε, μπορεί να γίνει. Να μήπως έχει γίνει κάποιο λάθος. Κάποιο λάθος στο φαρμακείο. Να πάτε να του πείτε ότι είναι 0%. Αυτό είναι βεβαιωμένο. 0% συμμετοχή. Τα αναλώσιμα του διαβήτη δεν έχουν συμμετοχή πια. Εγώ πληρώνω 8 ευρώ όμως. Όχι, κάτι λάθος έχει γίνει. Κάτι λάθος έχει γίνει. Ειλικρινά σας το λέω και αφήστε το τηλέφωνο να σας το εξηγήσω μετά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αφήστε το τηλέφωνο σας, κύριε Αντρέα. Είναι λάθος. Ειλικρινά είναι λάθος. Να είστε καλά. Πάμε στον Βολονό, τον κύριο Νίκο. Πραγματικά είναι έτσι. 0%. Γεια σας, κύριε Χαρδαβέλα. Γεια σας, γεια σας. Χάρηκα πάρα πολύ, πρώτα απ' όλα που μιλάμε μαζί σας, που ήρθα καιρό να σας μιλήσω. Να είστε καλά. Τι θέλετε, πες. Θέλω να σας ρωτήσω ποιος μπορεί να μου απαντήσει όμως. Ο αδερφός μου, μ' ακούτε? Ναι. Ο αδερφός μου είναι μεγάλος και είναι άρρωστος και έχει πάρει μια γυναίκα και είναι καμιά 65 χρονών, 60-65 χρονών. Άμα πεθάνει ο αδερφός μου, πότε παίρνει σύνταξη αυτή, με πόσα χρόνια παντρεμένος θα είναι. Αν είναι αλλοδαπή, θέλει 5 χρόνια και αν είναι ημεδαπή, νομίζω 2. Νομίζω έτσι. Ελληνίδα, νομίζω Ελληνίδα είναι. 2 χρόνια. Σε 2 χρόνια παίρνει τη σύνταξη το αποφαντώντος. Ναι. Από τα 60 μετά και από 2 χρόνια γάμου. Μετά από 2 χρόνια γάμου παίρνει σύνταξη η γυναίκα. Από τα 60 και πάνω. Όχι, δεν έχει σχέση. Ασχέτου ηλικίας, δεν έχει σημασία ηλικία. Ούτως ή άλλως σε κάποια ηλικία και μετά παίρνει περιορισμό. Οι νέες παίρνουν για κάποιο διάστημα και τα λοιπά, μειώνουν. Λοιπόν, αυτά κύριε Νίκο, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ που μας πήρατε. Πάμε τώρα στον Κορυδαλό να ακούσουμε τον κύριο Παναγιώτη. Καλησπέρα κύριε Παναγιώτη. Μας ακούει ο κύριος Παναγιώτης? Δεν μας ακούει ο κύριος Παναγιώτης. Να προχωρήσουμε σε κάποιον άλλον ή σε κάποια άλλη κυρία, η οποία μπορεί να μας ακούσει καλύτερα. Και μέχρι να γίνει αυτό και μέχρι να συνδεθούμε με κάποιον καινούριο, εγώ θέλω να ρωτήσω την κυρία Νεμουδουρά. Έχω και εγώ ερωτήματα που δεν προλαβαίνω να τα κάνω μερικές φορές. Κουβεντιάζουν για μια επικείμενη χαλάρωση των μέτρων. Νομίζετε ότι είναι κατάλληλη η στιγμή να χαλαρώσουμε τα μέτρα? Δηλαδή να επιτραπεί επέκταση του ωραρίου. Η όρθη και τέτοια στη διασκέδαση θέλετε να πείτε. Θεωρώ ότι επειδή οι συνθήκες κάνει κρύο, συνωστισμός και τα λοιπά, μπορούμε να το αφήσουμε για λίγο, δηλαδή σε κάνα μήνα να το κάνουμε αυτό. Τώρα όχι. Και μην ξεχνάτε ότι είμαστε μέσα στις απόκριες, στους χορούς και στα πανηγύρια. Νομίζω ότι δεν θα γίνει γι' αυτό το λόγο και το καρναβάλι. Αλλά εγώ πιστεύω ότι θα γίνει χαλάρωση των μέτρων. Ο διαχωρισμός εμβολιασμένου και ανεμβολιασμένου πλέον έχει κάποιο νόημα? Δεν έχει νόημα κανένα. Δεν έχει νόημα. Όχι. Τώρα πια όχι. Γιατί τι είπαμε, τώρα για να λέμε αλήθειες. Αρκετοί από εμάς που είμαστε εμβολιασμένοι μπορεί να νοσούμε, να έχουμε τον ιό. Και ακόμα και τεστ να κάνουμε, ιχνηλάτιση να κάνουμε, να μην. Απλώς επαναλαμβάνω, το εμβόλιο είναι για να μην κινδυνεύει το άτομο. Mm-hmm. Τώρα πλέον η διασπορά έχει αλλάξει χαρακτήρες. Μεταδίδει και ο εμβολιασμένος και ο ανεμβολίαστος. Και δεν έχει να κάνει πλέον και με αυτό. Και ξανανοσεί σε κάθε περίπτωση και εμβολιασμένος. Απλώς θα πρέπει όλοι να έχουμε μία ευθυξία και όταν έχουμε κάποια συμπτώματα ας προσέχουμε. Στα πλαίσια της προσωπικής ευθύνης. Στα πλαίσια της προσωπικής πλέον ευθύνης και αν θέλετε και στα πλαίσια της ευθύνης η πολιτεία να κρατήσει κάποια μέτρα τουλάχιστον ακόμα, γιατί δεν έχουμε βέβαια εποχική γρήπη.
γιατί φοράμε τις μάσκες, κάνουμε κάποια πράγματα, να αερίζουμε καλύτερα, να απολυμμένουμε καλύτερα, να προλάβουμε λίγο έτσι περισσότερο τη μείωση των κρουσμάτων. Πάμε στην Κηφισιά, ακούσουμε την κυρία Ματίνα. Καλησπέρα, κυρία Ματίνα. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Μπορώ να πω κάτι για τα εμβόλια. Ορίστε. Έχω κάνει τις δύο δόσεις εδώ και έφυγε και πήγα εξωτερικό και έκανα την τρίτη δόση. Έχουν περάσει δύο μήνες που με στέλνουν σε όλα τα ΚΕΠ. Πήγα στο Νεοβί, πήγα παντού. Δεν μπορούν να με τακτοποιήσουν. Δεν είμαι μόνη μου, είναι και άλλοι. Δίνομαι. Μπορώ να μπω μόνο στο σούπερ μάρκετ και πουθενά αλλού. Και σου λένε δεν ισχύει αυτό το χαρτί του Ευρωπαϊκού. Δεν είναι σε θέση αυτοί που μας κυβερνούν να το φτιάξουν. Κοιτάξτε, είχε υποθεί όνους ότι τα εμβόλια τα οποία έγιναν στο εξωτερικό θα μπορούσαν μέσα από μιας ειδικής πλατφόρμας που υπάρχει. Αλλά έχει βγει αυτή η πλατφόρμα στα ΚΕΠ να τα καταθέσετε για να βγάλετε το χαρτί. Υπήρξε κάποια δυσκολία. Τώρα τελευταία έχετε πάει. Τις τελευταίες 10-15 μέρες. Δεν γίνεται τίποτα. Μου είπαν ότι περιμένουν την εγκύκλιο. Την εγκύκλιο. Έχω γυρίσει όλα τα ΚΕΠ. Ακούστε με. Έχει βγει εγκύκλιος. Έχουνε... Και σε κάποια ΚΕΠ έχει ξεκινήσει και εφαρμόζεται. Απλώς θεωρώ ότι αν εκεί που πηγαίνετε δεν έχουν ενημερωθεί, πρέπει μέχρι την άλλη εβδομάδα να έχει τελειώσει αυτή η ιστορία. Έχει βγει εγκύκλιος. Βγήκε πριν 20 μέρες. Κυρία Ματίνα, ακούστε να σας πω, έχει βγει εγκύκλιος εδώ και 20 μέρες για το θέμα των εμβολιασμένων στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό. Έχουν πάει, έχει γίνει ενημέρωση στα ΚΕΠ. Ίσως σε αυτό το ΚΕΠ που είπατε εσείς, να μην έχει γίνει. Πάντως έτσι κι αλλιώς, μέχρι πότε είπαμε θα... Τέλος εβδομάδος, για κοιτάξτε το, για κάτι μέχρι μια... Μέχρι τέλος εβδομάδος. Θα το ρωτήσω κι εγώ στο Υπουργείο για να σας πω και την αλήθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας πήρατε. Πάμε στον κύριο Βασίλη στον Πειραιά και να κλείσουμε τον κύριο Βασίλη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Χαραδαβέλα. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ για την δωρεάν απαντήσεις. Τον κύριο Σταυρούλια ήθελα να κάνω μια ερώτηση, αν θέλει να μου απαντήσει. Παρακαλώ, κύριε Βασίλη. Αυτά τα αγροτεμάχια που έχουμε στο χωριό, αυτά τώρα είναι χρόνια να καλλιεργηθούν, είναι δασωμένα. Πρέπει να πληρώνουμε το ένθια. Τη στιγμή που τα δηλώνετε, βεβαίως. Από τη στιγμή που τα δηλώνετε σε όψιλον 9, φυσικά και τα πρέπει δηλώνουμε, να ναι. Τα δηλώνουμε, ναι. Αλλά είναι όμως... Και πιθανότατα τα δηλώνετε χωρίς να έχετε τίτλους, είναι από παλιά όχι, με τη χρυσή. Όχι, εγώ προσωπικά έχω τίτλους. Έχετε τίτλους. Βέβαια, θα πληρώνετε κανονικά τον ένθια, ακόμα και αν είναι δασικό. Ναι. Ακόμα και δασωμένα να είναι. Βέβαια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαστε καλά. Και πάμε στην κυρία Κατερίνα στη Νέα Σμύρνη. Καλησπέρα, κυρία Κατερίνα. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Θα ήθελα να απευθύνω ερώτηση στην κυρία Νεμοδουρά. Ορίστε. Σας ακούω. Νόσησα 23/1/22. Επικοινώνησα με τον ΕΟΔΗ για οδηγίες και μου είπαν ότι πρέπει να κάνω rapid test. Οδηγία που ισχύει και για εμβολιασμένους και για ανεμβολιαστούς. Δεν μπορώ να εκδώσω πιστοποιητικό νόσησης. Επικοινώνησα ξανά με τον ΕΟΔΗ. Η οδηγία μου είπαν ίσχυε αυτή η συγκεκριμένη που σας αναφέρω από 20 έως 29. Έκανα αίτημα στο support.gov μετά από προτροπή του ΕΟΔΗ. Η απάντηση δεν με κάλυψε γιατί μου δόθηκε ΦΕΚ το 430 το δεύτερο. 5 Δευτέρου του 22 ως απάντηση που αναφέρει ως... Δεν είχατε κάνει PCR. Δεν είχα κάνει PCR διότι δεν μου δόθηκε ποτέ η οδηγία. Ήσασταν ανεμβολιαστή. Μάλιστα. Κοιτάξτε, βγήκε μια εγκύκλιος γιατί είχαν γίνει κάποια παρατράγουδα. Ναι, είναι μάλιστα παρατράγουδα προφανώς. Ήτανε κάποια παρατράγουδα που δηλώνονταν κάποια rapid test από σε ανεμβολία στους θετικά και συγγνώμη, δηλώνανε νόσο. Πάρα πολύ καλά. Δυστυχώς. Γι' αυτό και υπόθηκε το εξής, ότι νόσηση στους ανεμβολίαστους δεν θα δηλώνεται εάν δεν προσκομίζεται το PCR, το μοριακό. Ενώ στους εμβολιασμένους δηλωνόταν η νόσηση με rapid. Υπάρχει εγκύκλιος που βγήκε τέλος Ιανουαρίου, γιατί γίνανε κάποια παρατράγουδα. Μάλιστα. Αυτά.
Λοιπόν. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει περίπτωση να, να εκδώσω το πιστοποιητικό με αυτά. Όχι, που μου όχι. Αν δεν έχετε PCR, όχι. Δεν θα πάει. Ωραία, σας λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς. Ναι, λοιπόν. Πραγματικά γιατί θυμάστε η Χαργίτη σε κάτι φαρμακεία, κάτι από εδώ, κάτι από εκεί. Δηλωνόντουσαν θετικά rapid test και δηλωνόταν νόσος. Είδαν ότι αυτά δεν ήταν αλήθινα στους ανεμβολίαστους. Και βγήκε εγκύκλιος που έλεγε ότι οι εμβολιασμένοι με rapid test δηλώνεται νόσηση, η ανεμβολίαστη για να δηλωθεί η νόσηση θέλει μοριακό. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε σήμερα το βράδυ και ευχαριστώ και την κυρία Μοδράκη και τον κύριο Σταυρούλη που ήταν κοντά μας. Θα τα πούμε αύριο σε 9.30. Καληνύχτα.